Εγώ αυτό το οποίο έκανα μέσω του Google Earth, έκανα αυτό που κάνουμε και στην χαρτογράφηση, τη γεωλογική, να εντοπίζω αμμορυχία στην περιοχή της Λάρισσας και να συγκρίνω φωτογραφίες πριν και μετά. Είδανε τα μπάζα και ήταν τέτοιος ο όγκος τους, που μπορούσε να δεις ότι κάποιος εκεί πήγε και απέθεσε υλικό. Κατεβαίνω από το αεροπλάνο εδώ στο μικρό αεροδρόμιο που έχουμε. Λοιπόν, είχαν βάλει δεινόσαυρους και οστά σαν ένα πάνελ στον τοίχο, εκεί που περιμένεις να πάρεις τις βαλίτσες, σκελετούς ολόκληρους. Αυτό θυμίζει, δεν ξέρω αν έχεις δει Breaking Bad. Η Παταγωνία είναι σε αυτό το στυλ. Η στέπα, η αχανής, με τους κάκτους, με όλα αυτά. Στην πρεσβεία εδώ, ο όρος που χρησιμοποιούν είναι ερωτικός μετανάστης για άτομα σαν εμένα. Υπήρχε μια πολιτική αποκέντρωση που σου έλεγε ότι όσο πιο μακριά δουλεύεις από την πρωτεύουσα της χώρας, τόσο πιο μεγάλος θα είναι ο μισθός σου για την ίδια ακριβώς δουλειά. Εγώ, σαν ερευνητής, για την ίδια ακριβώς δουλειά παίρνω 50% παραπάνω από το συνάδελφό μου στο Buenos Aires. Είχα την ψευδαίσθηση, γιατί αυτό είναι ψευδαίσθηση φυσικά, ότι έχοντας κάποια χρήματα στην άκρη, πες ότι συμβεί κάτι, χρειάζομαι κάτι ή με χρειάζεται κάτι η οικογένειά μου, ότι παίρνω το επόμενο αεροπλάνο και είναι εκεί. Χρειάζεται να πάρω τουλάχιστον 3 αεροπλάνα. Οπότε στην καλύτερη περίπτωση χρειάζεται να ταξιδεύω 26-27 ώρες ή 48. Για όλο αυτό το ταξίδι χρειάζομαι σήμερα τουλάχιστον 2.000. Καλώς ήρθατε. Ακόμα ένα επεισόδιο Brain Drained. Σήμερα έχουμε έναν εξαιρετικό φίλο από τη Λατινική Αμερική, θα μας πει περισσότερα, το Βαγγέλη. Λοιπόν, καλώς ήρθες, Βαγγέλη. Για πες μας, ποιος είσαι, με τι ασχολείσαι, πού βρίσκεσαι. Καλησπέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λέγομαι Βλάχος Βαγγέλης. Αυτή τη στιγμή ζω και εργάζομαι στο τρελαίο της Παταγωνίας και είμαι παλαιοντολόγος. Καταπληκτικό. Μου θυμίζεις το Ροζ Γκέλερ. Είστε σχεδόν ήδη. Ναι, Θα μου πει πολύ, φαντάζομαι. Και μάλιστα και η παρέα που έχω στην Ελλάδα ήμασταν φανατικοί με τα φιλαράκια. Τι είχαμε ακριβώς και πάνω στην όλη φάση που ήταν στο πικ η σειρά αυτή. Και συνέχεια με κοροϊδεύαν σαν Ροζ Γκέλερ, μου έκαναν τα ίδια πράγματα που γίνονταν εκεί. Οπότε πεταγόμουν να πω κάτι. Ξέρετε, σήμερα βρήκα αυτό στη δουλειά. Έκαναν πως βαριούνται και πως κοιμούνται. Μπορεί να αρχίσει όλες τις προσκλήσεις που τους έκανα για ομιλίες και τέτοια. Ίδια ακριβώς φάση. Καταπληκτικά. Βασικά, εντάξει, συνήθως ξεκινάω αλλιώς, αλλά σήμερα θα το ξεκινήσω έτσι. Τι κάνει ένας παλαιοντολόγος? Ο παλαιοντολόγος είναι ένας επιστήμονας ο οποίος ασχολείται με τη μελέτη των ζώων, των φυτών, των οργανισμών που ζούσαν στο παρελθόν. Κατά το παρελθόν, ξεκινώντας από την εμφάνιση της ζωής μέχρι και τις εξαφανίσεις των διαφόρων οργανισμών και μέχρι και σήμερα. Μας ενδιαφέρει να μάθουμε πώς εμφανίστηκε η ζωή στον πλανήτη, πώς εξελίχθηκε και εξελίσσεται η ζωή στον πλανήτη, πώς μπορεί να εξαφανιστεί, πότε συνέβη αυτό και γιατί, και φυσικά να μάθουμε πώς επιδρά και αλληλεπιδρά το περιβάλλον, κλιματικές αλλαγές, γεγονότα εξαφανίσεων. Αυτά είναι τα βασικά ερωτήματα που όλοι προσπαθούμε να συνεισφέρουμε και η δουλειά μας αφορά ένα μεγάλο κομμάτι που είναι το ύπαιθρο. Κάνουμε ανασκαφές, ανακαλύπτουμε καινούργια πολυθώματα. Τα πολυθώματα είναι τα απομεινάρια αυτών των οργανισμών, είτε ολόκληροι οργανισμοί, είτε τμήματά τους, ή ακόμη και τα ίχνη που αφήνουν. Είναι αποδείξεις που μας επιτρέπουν να τους μελετήσουμε τουλάχιστον τα στοιχεία τα οποία διατηρούνται. Αφιερώνουμε ένα μεγάλο κομμάτι της καριέρας μας σε αυτό, πηγαίνοντας σε όλα τα μέρη που μπορεί να έχουν απολυθώματα με σκοπό να τα βρούμε και να τα ανασκάψουμε και να τα ανακαλύψουμε. Και μετά ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της δουλειάς μας αφορά τη μελέτη τους, δουλειά που γίνεται στο εργαστήριο, στο γραφείο, σε συνέδρια, όπου προσπαθούμε να δούμε τι είδους οργανισμός είναι, πότε ζούσε, γιατί εξαφανίστηκε, αν τυχόν εξαφανίστηκε και ούτω καθεξής. Μας ενδιαφέρει οτιδήποτε έχει να κάνει με το παρελθόν και συνεισφέρουμε, για να κλείσω έτσι μια πρώτη αρχική εισαγωγή, συνεισφέρουμε ταυτόχρονα στην επιστήμη της βιολογίας, μαθαίνοντας και ανακαλύπτοντας την εξέλιξη και τα ζώα του παρελθόντος, τα φυτά του παρελθόντος, αλλά ταυτόχρονα συνεισφέρουμε και στην επιστήμη της γεωλογίας, γιατί τα πολυθώματα είναι δείκτες περιβάλλοντος, είναι δείκτες ηλικίας, μπορεί να είναι ακόμη μέχρι και δείκτες ορυκτών πόρων. Πετρέλαιο, φυσικό αέριο, υπάρχουν συγκεκριμένα μικροπολυθώματα τα οποία σε οδηγούν να εντοπίσεις ένα πιθανό κοίτασμα. Επομένως, η παλαιοντολογία είναι μια εφαρμόσιμη επιστήμη, μια εφαρμόσιμη και μια εφαρμοσμένη επιστήμη που συνεισφέρει σε πολλές διαφορετικές βασικές θετικές επιστήμες. Πολύ ωραία. Ωραία. Πάμε πίσω λοιπόν, από την αρχή. Παιδική ηλικία, εντάξει, συνοπτικά. 2-3 αναμνήσεις, έτσι, ας το πω, τι έχεις, πού γεννήθηκες, πού μεγάλωσες, δηλαδή, και πώς ήταν εκείνα τα χρόνια? Εγώ γεννήθηκα στην Καρδίτσα, στη Θεσσαλία, εκεί μεγάλωσα.
Στον Γκάμο, μέσα στην πόλη, δεν μέναμε σε κάποιο χωριό. Είμαι 41 ετών, επομένως έζησα και όλα αυτά τα καλά χρόνια πριν από το ίντερνετ και πριν από την τεχνολογία. Πολύ ωραία παιδικά χρόνια, με την έννοια ότι ήμασταν όλη μέρα έξω στον δρόμο, με τα ποδήλατα, παίζοντας μπάλα, τρέχοντας, κάνοντας ό,τι κάνει κάθε παιδί, με ασφάλεια και με πολύ κέφι. Σε μια πόλη μικρή, όπου είναι ιδανική για να μεγαλώσεις, γιατί μπορείς να πας παντού με τα πόδια, σε γνωρίζουν όλοι, γνωρίζουν τους γονείς σου, δεν υπήρχε κάποιο πρόβλημα. Και ταυτόχρονα μεγάλωσα σε μια οικογένεια που πάντα οι γονείς μου δούλευαν, προσπαθούσαμε να είμαστε καλά, δεν είχαμε ποτέ έτσι ιδιαίτερη ευχέρεια, μια απλή, νορμάλ οικογένεια της επαρχίας, με γονείς που δουλεύουν όλη την ημέρα προσπαθώντας να είμαστε καλά. Μια απλή, θα έλεγα, τυπική οικογένεια της επαρχίας και κάπου εκεί, μέσα στην παιδική ηλικία, άρχισαν να βγαίνουν και τα όνειρα, το τι θέλω να γίνω όταν μεγαλώσω και γιατί. Πολύ ωραία. Και έτσι μεγαλώνοντας, ας το πω, πότε ξεκίνησες να σκέφτεσαι σιγά σιγά τι θα σπουδάσεις, τι θα κάνεις κλπ. Εγώ όταν ήμουν μικρός ήθελα να γίνω Batman. Αυτό ήταν το αρχικό πράγμα. Έτσι. Και για κάποιο λόγο οι ταινίες πάντα έπαιζαν ένα ρόλο. Οπότε όταν ήμουν μικρός, θυμάμαι, έχω και φωτογραφίες, έβαζα σακούλες σκουπιδιών σαν Μπέρτα και έκανα τον Batman. Μέχρι που με πήρε η μάνα μου και πήγαμε στο κινηματοθέατρο στην Καρδίτσα να δούμε το Jurassic Park που είχε βγει τότε. Εγώ πρέπει να ήμουν 7-8 χρονών, κάποια τέτοια ηλικία, στη μέση του δημοτικού. Και βγαίνοντας από το σινεμά, θυμάμαι χαρακτηριστικά να λέω: Μάνα, εγώ θα γίνω δεινοσαυρολόγος όταν μεγαλώσω. Δεν ήξερα καν την έννοια παλαιοντολόγος. Έλεγα: θα γίνω δεινοσαυρολόγος. Και από τότε κόλλησα. Και ευτυχώς οι γονείς μου βοήθησαν σε όλο αυτό. Δηλαδή, όταν είδαν ότι εγώ ενδιαφέρομαι και μετά πήγαινα στη βιβλιοθήκη, έπαιρνα βιβλία, τα διάβαζα, έκοβα, έβγαζα φωτοτυπίες, προσπαθούσα έτσι να έχω τους σκελετούς και τέτοια και μάθαινα πολλά. Με βοήθησαν σε αυτό το πράγμα, με παραπάνω βιβλία, με το να βοηθήσω να βρω την κατεύθυνση που θα κάνω και φυσικά να μην με εμποδίσουν. Γιατί και ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχει η ελληνική κοινωνία είναι ότι πολλές φορές έχει γονείς οι οποίοι παρεμβαίνουν σε αυτά τα όνειρα και λένε: όχι, τι θα κάνεις τώρα, δεν θα βρεις δουλειά με αυτό. Πήγαινε να γίνεις ο γιατρός, δικηγόρος, δάσκαλος, κάτι άλλο. Ευτυχώς όχι μόνο με βοήθησαν, αλλά δεν με εμπόδισαν σε αυτή την πορεία. Και σήμερα υπάρχει αυτή η περίφημη γενιά του Jurassic Park, παλαιοντολόγοι που είμαστε σήμερα, ας πούμε, από 35-36 ετών μέχρι περίπου 50, που είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι, τα αγόρια και τα κορίτσια που είδαν το Jurassic Park στην ηλικία του δημοτικού ή στις αρχές του γυμνασίου και εξαιτίας αυτής της ταινίας αποφάσισαν να γίνουν παλαιοντολόγοι. Για παράδειγμα, σε μία από τις τελευταίες ταινίες, όχι ότι μου άρεσαν ιδιαίτερα, ας πούμε, ένας από αυτούς, ένας από τους αντιπροσώπους της γενιάς του Jurassic Park, έφτασε να είναι σύμβουλος επιστήμονας στις τελευταίες ταινίες αυτής της τριλογίας της καινούργιας. Οπότε εντάξει, είναι ενδιαφέρον. Και πας και συζητάς με συναδέρφους και λένε όλοι: ναι, ναι, και εγώ είδα το Jurassic Park και έτσι αποφάσισα να γίνω παλαιοντολόγος. Αυτή είναι έτσι σε fast forward όλη η ζωή. Ξεκίνησε με ένα τέτοιο όνειρο από μια ταινία και δεν κοίταξα πίσω. Δηλαδή ποτέ δεν είχα δεύτερη σκέψη. Ήμουνα πάντα εκεί. Και με το που βρήκα ποιος θα ήταν ο δρόμος που θα έπρεπε να ακολουθήσω στην Ελλάδα για να γίνω παροντολόγος, το ακολούθησα τυφλά με τη μία. Συγγνώμη για την αγωνία μου, υπάρχει συγκεκριμένη σχολή ή π.χ. πας γεωλογία και μετά παίρνεις κατεύθυνση, κάτι τέτοιο? Είναι μια εφαρμοσμένη επιστήμη. Το βασικό πτυχίο θα πρέπει να είναι κάποιος σε θετική επιστήμη. Συνήθως υπάρχουν δύο σχολές στον κόσμο. Εμείς ακολουθούμε τη λεγόμενη γερμανική σχολή, όπου πρέπει να συνήθως πας μέσω της γεωλογίας. Ενώ υπάρχει και η λεγόμενη γαλλική σχολή, η οποία πας μέσω της βιολογίας. Και μετά θέλει μεταπτυχιακή ειδίκευση και επίσης θέλει διδακτορικό. Θέλει μια διδακτορική έρευνα, είναι μια εφαρμοσμένη επιστήμη και θέλει εξειδίκευση σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και σήμερα μάλιστα η εξειδίκευση είναι ακόμα πιο εξειδικευμένη, ας πούμε, αν και είναι λίγο cumbersome αυτό που είπα. Με αποτέλεσμα, ακόμα και στην καλύτερη των περιπτώσεων, να χρειάζεσαι τουλάχιστον 10 με 12 χρόνια σπουδών, ακόμα και να μην χάσεις κανένα έτος, να πάνε όλα καλά. Θέλεις 10 με 12 χρόνια σπουδών για να μπορέσεις επίσημα να είσαι παλαιοντολόγος και να μπορείς να εργαστείς ως παλαιοντολόγος, στην καλύτερη περίπτωση. Απλά εντάξει, προσπαθώ λίγο να καταλάβω. Εντάξει, είχες αυτό το όνειρο από 7 χρονών. Θέλω να πω,
ότι όλη αυτή η πολυπλοκότητα, τα βήματα και μεταπτυχιακό χρειάζεται και διδακτορικό χρειάζεται και τέτοια, σε ποια φάση τα συνειδητοποίησες, δηλαδή πόσο πολύπλοκο θα ήταν να το φτάσει αυτό το πράγμα? Το ήξερα αρκετά νωρίς, ήδη από στο τέλος γυμνασίου, αρχές λυκείου το είχα ξεκάθαρο. Αυτό λόγω ενός συγγενούς φίλου, πολύ κοντά στην οικογένεια, ο οποίος ήταν καθηγητής στο τμήμα γεωλογίας στο Αριστοτέλειο, στη Θεσσαλονίκη, σεισμολόγος, καμία σχέση με μένα, αλλά ήταν στην ειδικότητα αυτή. Ένα καλοκαίρι θυμάμαι μου τα εξήγησε όλα, μου τα είχε πολύ ξεκάθαρα φυσικά στο μυαλό του, μου είπε ότι αυτός είναι ο δρόμος και έτσι εγώ το είχα ξεκάθαρο. Και με συμβούλευσε να ακολουθήσω για παράδειγμα θετική κατεύθυνση στο Λύκειο. Μου είχε εξηγήσει επίσης τις σχολές στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα έχουμε 3 τμήματα γεωλογίας. Το τμήμα στην Αθήνα είναι τμήμα Γεωλογίας και Γεωπεριβάλλοντος, το ΕΚΠΑ, στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Έχουμε το τμήμα Γεωλογίας στη Θεσσαλονίκη, στο ΑΠΙΘΙΤΑ, και το τμήμα Γεωλογίας στην Πάτρα. Και μου είχε εξηγήσει τα υπέρ και τα κατά του κάθε τμήματος, το τι προοπτικές θα μπορούσε να έχει. Και έτσι εγώ είχα αποφασίσει, για παράδειγμα, από πολύ νωρίς, πριν καν αρχίσω να δίνω πανελλήνιες στη Δευτέρα Λυκείου, ότι θα πάω στο τμήμα Γεωλογίας της Θεσσαλονίκης. Και στο μηχανογραφικό μου έβαλα μόνο μία σχολή. Είχα βαθμό για να το πετύχω, οπότε δεν είχα κάποιο πρόβλημα και έβαλα μόνο μία σχολή γιατί δεν με ενδιαφέρε κάτι άλλο. Ήμουν πολύ στοχευμένο σε αυτά, δηλαδή δεν είχα κανέναν ενδιασμό. Θυμάμαι στο θέμα του Λυκείου, και αυτό το θεωρώ σημαντικό, εγώ ήμουν καλός μαθητής σε όλα τα μαθήματα και το γεωλογικό είχε πολύ χαμηλή βάση. Εκείνη την εποχή νομίζω ήταν γύρω στις 11.000 μόρια. Επομένως ήξερα ότι θα περνούσα χωρίς κάποιο πρόβλημα. Είχα βέβαια τη φιλοδοξία να περάσω πρώτος όσο πιο ψηλά γίνεται. Και γι' αυτό άρχισα να καίω μαθήματα. Λέω εντάξει, δεν χρειάζομαι να πάω να γράψω καλά και στα 9 μαθήματα, τότε δίναμε 9 πανελλήνιες. Και λέω εντάξει, θα κάψω τα θεωρητικά. Δεν ασχολήθηκα καθόλου με την έκθεση και με την ιστορία. Επίσης δεν παρακολούθησα και τίποτα από τη βασική, ούτε αρχαία, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Ασχολήθηκα μόνο με τα μαθήματα των θετικών επιστημών, στα οποία έγραφα από 17-18 και πάνω, ιστορία και έκθεση κάτω από τη βάση. Το θέμα όμως ποιο είναι, και για μένα αυτό ήταν μάθημα. 15 χρόνια μετά, σαν παλαιοντολόγος, διαπίστωσα ότι αυτά τα κενά που είχα αφήσει τα βρήκα μπροστά μου. Πρώτον, χρειάζεται να γράψεις εργασίες, να γράψεις τη διατριβή σου, να γράψεις κείμενα. Και εγώ δεν είχα εξασκηθεί ιδιαίτερα, ούτε είχα πιέσει τον εαυτό μου να μάθει να γράφει καλά έκθεση. Δεν ασχολήθηκα καθόλου με αυτό. Και το είδα μετά σαν ένα μειονέκτημα όταν χρειάστηκε, σαν ερευνητής, να μπορώ να κάτσω και να γράψω. Έβλεπα ότι αυτό μου έλειπε. Και αυτό που δεν το περίμενα σίγουρα είναι ότι θα μετάνιωνα επειδή δεν ασχολήθηκα με τα αρχαία ελληνικά. Γιατί έλεγα πού μπορεί να τα χρειαστώ. Κι όμως, στην παλαιοντολογία τα χρειάζεσαι, γιατί όλα τα ονόματα ειδών τα οποία ακούς είναι λέξεις στα λατινικά, αλλά συνήθως είναι είτε στα λατινικά είτε βασίζονται στα αρχαία ελληνικά. Παίρνουν την αρχαία ελληνική λέξη και φτιάχνουν ένα όνομα είδους ή όνομα γένους, και είναι αυτό το οποίο χρησιμοποιούν στην επιστήμη. Και χρειάστηκε μετά στα γεράματα να κάτσω να ανοίξω λεξικά, γραμματική για το πώς θα πρέπει να κλείνονται σωστά, πώς να τα συνδέσω σωστά, να φτιάξω τα καινούργια είδη που χρειάστηκε να ονομάσω στη δουλειά μου. Χρειάστηκε να καθίσω να διαβάσω αρχαία ελληνικά και λέω τι κρίμα, έπρεπε τότε να μην το είχα αφήσει, ας πούμε, κάτω από τη βάση, να μην ασχοληθώ καν. Άρα, αν κάτι κατάλαβα έτσι μετά από χρόνια, είναι ότι για να φτάσει σε ένα σημείο στο υψηλότερο επίπεδο μεταπτυχιακό διδακτορικό, πρέπει να μην έχεις κενά. Πρέπει να έχεις συμπληρωμένα όλα τα βασικά γνωστικά αντικείμενα, ακόμη και κάποια που να είναι θεωρητικής φύσεως και να λες ότι δεν σε ενδιαφέρουν, ή το αντίθετο. Αν είσαι θεωρητική κατεύθυνση, δεν πρέπει να αφήσεις τη θετική. Πρέπει να έχεις μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα, γιατί στο υψηλότερο επίπεδο χρειάζεσαι τα πάντα. Όλα αυτά τα εφόδια είναι πολύ κομβικά. Ωραία. Και περνάς λοιπόν στη μοναδική σχολή που δήλωσες και πας στη Θεσσαλονίκη. Πώς ήταν τα φοιτητικά χρόνια? Τα φοιτητικά χρόνια ήταν πολύ ωραία. Καταρχήν, επειδή πλέον γινόταν, ας πούμε, το όνειρο πραγματικότητα, ήμουνα πολύ τυπικός φοιτητής. Πήγαινα σε όλα τα μαθήματα. Στο γεωλογικό επίσης έχουμε και πάρα πολλά εργαστήρια. Οπότε κάθε μέρα είχαμε υποχρεωτικό. Θεσσαλονίκη είναι πολύ ιδιαίτερη πόλη, την αγαπώ πάρα πολύ και έχει την Πανεπιστημίου πολύ στο κέντρο. Οπότε πραγματικά ήταν ωραίο να είσαι στο πανεπιστήμιο. Είχες μετά τις καφετέριες, είχες τα πάντα όλα γύρω. Οπότε μ' άρεσε πάρα πολύ έτσι, η φοιτητική ζωή της Θεσσαλονίκης. Ήμουν πολύ τυπικός, πήγαινα σε όλα τα μαθήματα και ο στόχος μου ήταν να πάω το συντομότερο δυνατό ένας καφές. Αυτό ήθελα.
Οπότε αμέσως προσπάθησα να έρθω σε επαφή με κάποιον από τους καθηγητές εκεί. Βρήκα την μετέπειτα μέντορά μου, την Ευαγγελία Τσουκαλά, τώρα είναι ομότιμη καθηγήτρια του τμήματος, παλαιοντολόγος, η οποία μου υποσχέθηκε ότι το καλοκαίρι θα με πάρει ένας καφές και έτσι περίμενα πώς και πώς να φτάσει το καλοκαίρι του 2004 να πάω στις πρώτες μου καφές. Πρώτο έτος, πρωτοετής. Και το 2004 το καλοκαίρι αυτό ήταν φανταστικό, δηλαδή είναι το καλύτερο καλοκαίρι της ζωής μου. Πήγα πρώτη φορά ένας καφές. Μετά είχαμε το Euro. Είχαμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Επίσης προσπάθησα να είμαι λίγο εθελοντής εκεί στη Θεσσαλονίκη στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ήταν ένα καλοκαίρι το οποίο λέω καλύτερη χώρα να ζεις. Δηλαδή παράδεισος. Τι άλλο θέλω. Είναι όλα τέλεια. Πρώτο έτος φοιτητής. Ανασκαφές να πιάνεις και να βρίσκεις για πρώτη φορά πολυσώματα φανταστικά. Δηλαδή δεν το περίμενα αυτό το πράγμα, αυτό το αίσθημα. Και μετά να νιώθεις γύρω σου ότι όλα πάνε καλά, να νιώθεις γύρω σου ότι η χώρα είναι top και έλεγα εντάξει, το μέλλον είναι τέλειο. Το μέλλον θα πάει, δεν υπάρχει περίπτωση να πάει κάτι στραβά. Έτσι σκεφτόμουν τότε, το 2004. Πριν σου πάω στην επόμενη ερώτηση, Παγίδα, η απλή ερώτηση. Η σχολή πώς ήταν, θέλω να πω, ανταποκρίθηκε στις προσδοκίες σου? Η σχολή ανταποκρίθηκε 100% στις προσδοκίες μου, διότι είδα για παράδειγμα ότι είχε αυτό το πολύ έντονο στοιχείο υπαίθρου. Δηλαδή κατάφερα να περνάω όλο μου το καλοκαίρι στο ύπαιθρο, να σκάβω ακολουθώματα σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Ταυτόχρονα κατά τη διάρκεια της χρονιάς μου επέτρεπαν να καθαρίζω ακολουθώματα στο εργαστήριο, να έχω δηλαδή επαφή με αυτό το πράγμα. Επίσης είχε και πολλές άλλες δραστηριότητες. Για παράδειγμα, η ομάδα στην οποία είχα μπει τότε έτρεχε τη σπηλαιολογική εταιρεία και έκανα εξερευνήσεις και σε σπήλαια, γιατί και στα σπήλαια μπορείς να βρεις απολιθώματα. Οπότε είχε και τέτοιες δραστηριότητες έξω από το βασικό κομμάτι σπουδών, τα οποία εντάξει δεν είναι τέλεια. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ να είμαι στο ύπαιθρο. Επίσης, αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ στη σχολή είναι ότι κάθε Μάιο έχουμε τις λεγόμενες ασκήσεις υπαίθρου. Οπότε σταματάνε τα μαθήματα, δεν υπάρχουν μαθήματα το Μάιο πριν από την εξεταστική και πας ασκήσεις στο ύπαιθρο. Είναι διαφορετικές κάθε χρόνο, αλλά γνωρίζεις το γεωλογικό αντικείμενο στο ύπαιθρο σχεδόν όλης της Βόρειας Ελλάδας. Στο τέταρτο έτος μάλιστα έχει τις μεγάλες εκδρομές, οι οποίες είναι πολύήμερες και πας και κάνεις το γύρο της Ελλάδας να δεις όλη τη γεωλογία της χώρας. Και μετά έχει και μια άλλη εκδρομή που είναι στη Μήλο και στη Σαντορίνη για να δεις όλο το κομμάτι το ηφαιστειολογικό. Γιατί η γεωλογία, αυτό που έχει το καλό για μένα, και ανοίγω έτσι μια παρένθεση, αν κάποιος του αρέσει η φύση, του αρέσει η επιστήμη, η θετική επιστήμη, αλλά δεν έχει κάποια ιδιαίτερη κλίση προς κάποια από αυτές, η γεωλογία είναι ιδανική γιατί καλύπτει ένα πολύ βασικό και μεγάλο κομμάτι από όλες τις επιστήμες. Έχει βασικές γνώσεις φυσικής, βασικές γνώσεις μαθηματικών, βασικές γνώσεις χημείας, βασικές γνώσεις βιολογίας και καλύπτει τα πάντα από τον πυρήνα του πλανήτη μέχρι και την ατμόσφαιρα. Η μετεωρολογία εντάσσεται στη γεωλογία γιατί είναι κομμάτι της γεώσφαιρας, κομμάτι όλου αυτού του πλανήτη και έχει σχέση και με το φλοιό της γης. Οπότε αν κάποιος ψάχνει μια θετική επιστήμη που να έχει λίγο απ' όλα σε πολύ καλό επίπεδο, αλλά κανένα από αυτά να μην χρειάζεται να είσαι top, δηλαδή να ασχοληθείς αποκλειστικά με τα μαθηματικά, αποκλειστικά με τη φυσική και επίσης να θέλεις ύπαιθρο, να θέλεις να βγαίνεις έξω στη φύση, η γεωλογία για μένα είναι ιδανική. Ιδανική επιστήμη, μαθαίνεις το πώς λειτουργεί ο πλανήτης και πώς λειτουργούσε ο πλανήτης και ταυτόχρονα είσαι και μπορεί και κάθε μήνα να είσαι κάπου έξω στη φύση, να σκαρφαλώνεις, να εξερευνείς. Τι καλύτερο. Τουλάχιστον για μένα, για το δικό μου στυλ, ήταν ιδανικό. Οπότε με αυτή τη λογική ξεπέρασε τις προσδοκίες. Γιατί γνώρισα, ας πούμε, μέρη στην Ελλάδα που δεν θα πήγαινα ποτέ. Έχω περάσει μήνες ολόκληρους κάθε χρόνο στα Αγρεβενά. Δεν υπήρχε λόγος να πάω εκεί αν δεν ήταν τα πολυθώματα. Και τα νιώθω π.χ. σαν δεύτερη πατρίδα μου από όλη τη δουλειά, από όλο τον χρόνο, από όλο τον κόσμο που έχω γνωρίσει εκεί. Πήγαινα, ας πούμε, καλοκαίρι Χαλκιδική και αντί να με ενδιαφέρει να κάνω μπάνιο, εξερευνούσα σε όλα τα παράλια που έχει τα κατακόρυφα αυτά παράλια. Εκεί έκανα το μεταπτυχιακό και το διδακτορικό μου. Έσκαβα γιγαντιαίες χελώνες στα γκρέμια που έχει, ξέρω, στην Καλλικράτεια, στην Επονομή. Οι άλλοι δίπλα έκαναν, οι φίλοι, οι κοπέλες, όλα αυτά πηγαίναν σαν παρέα και έκαναν μπάνιο. Και εγώ πήγαινα και έψανα χελώνες και απολυθώματα. Ένα πολύ ωραίο πράγμα και πολύ ιδιαίτερο πράγμα και
Ίσως κάποιος δεν φαντάζεται ότι κάτι τέτοιο μπορεί να το κάνει στην Ελλάδα, και όμως μπορείς. Η Ελλάδα είναι πολύ σημαντική χώρα για τα απολιθώματα σε ευρωπαϊκό και σε παγκόσμιο επίπεδο και μπορείς να το κάνεις. Όπως επίσης μπορεί να το κάνεις και σε οποιαδήποτε άλλη χώρα. Αυτό είναι το καλό με τη γεωλογία και με την παλαιοντολογία. Πολιθώματα υπάρχουν σχεδόν παντού. Το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι να τα ψάξεις και πραγματικά σε γεμίζει. Εμένα τουλάχιστον αυτό μου έχει μείνει μετά από σχεδόν 20 χρόνια που ασχολούμαι έτσι επαγγελματικά με αυτό. Πολύ ωραία. Να πω την αλήθεια, και εγώ δεν φανταζόμουν ότι είναι έτσι η σχολή. Δεν έχει τύχει να γνωρίζω κάποιον που να έχει τελειώσει συγκεκριμένη σχολή. Οπότε πραγματικά με ένα έκπληκτο, α το πούμε, αυτά που μοιράζεσαι. Ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Απλά έτσι μια απλή ερώτηση, επειδή γενικά αυτό δεν το συνειδητοποιούμε νομίζω πολλές φορές στην Ελλάδα, αλλά είναι νομίζω σημαντικό. Π.χ. μου λες για όλες αυτές τις εκδρομές που χρειαζόταν π.χ. να πάτε κλπ. Αυτά τα καλύπτει το πανεπιστήμιο ή πρέπει να τα πληρώσεις από την τσέπη σου? Το πανεπιστήμιο, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του budget πάει σε αυτές τις υπαίθριες ασκήσεις, γιατί ακριβώς θεωρεί ότι χωρίς υπαίθριες ασκήσεις δεν μπορείς να μάθεις γεωλογία, και όντως έτσι είναι. Σε όλες τις μονοήμερες ή διήμερες που υπάρχουν, τα καλύπτει το πανεπιστήμιο, λεωφορεία κλπ. Σε αυτές που είναι πολυήμερες, ανάλογα με τη συμμετοχή και με το budget, μπορεί να χρειαστεί να κάνεις κάποια συμμετοχή για κάτι. Εγώ, αν θυμάμαι καλά, το μόνο που χρειάστηκε να πληρώσω ήταν μια μικρή συμμετοχή σε αυτές τις δύο πολυήμερες εκδρομές. Αλλά είναι τόσο το ενδιαφέρον να πας, ξέρω εγώ, Σαντορίνη, περιμένεις αυτή το τέταρτο έτος για να πας Σαντορίνη, ο άλλος δεν σκέφτεται καν Μάιο μήνα σε ένα από τα απομορφότερα νησιά, μια εβδομάδα, και να μαθαίνεις κιόλας, να πηγαίνεις να βλέπεις όλα τα ηφαίστεια, τα ενεργά, τα παλαιά και ούτω καθεξής. Ή ξέρω εγώ, κάνεις το γύρο της Ελλάδας και βλέπεις όλα τα πετρώματα και τις ζώνες και μαθαίνεις πώς εξελίχθηκε η χώρα. Βλέπεις τεχνικά έργα, ξέρω εγώ, σύραγγες, γιατί έχουμε, ας πούμε, και τεχνική γεωλογία. Δεν το ανέφερα. Αλλά θες να μάθεις δρόμους, σύραγγες, γέφυρες, φράγματα, όλα αυτά τα τεχνικά έργα έχουν πολλή γεωλογία από πίσω τους. Οπότε πας και μαθαίνεις όλα αυτά. Και η Ελλάδα ευτυχώς έχει αυτή την ποικιλία να μπορεί να στηρίξει το πλήρες γεωλογικό curriculum. Μπορείς να μάθεις τα πάντα της γεωλογίας, να τα μάθεις στην Ελλάδα. Άλλες χώρες δεν το έχουν, δεν έχουν αυτή την ποικιλία. Τρίτο έτος έχουμε τις περίφημες χαρτογραφήσεις, όπου πας σε ένα σημείο άγνωστο, έχεις ένα χάρτη τοπογραφικό και πάνω εκεί χαρτογραφείς τα πετρώματα πώς είναι και φτιάχνεις ένα γεωλογικό χάρτη. Εκεί, ας πούμε, μπορεί να είσαι 15 μέρες στο ύπαιθρο κάθε μέρα, ώρες ολόκληρες, κάτω από τον ήλιο, να το μάθεις αυτό. Όλα αυτά λοιπόν είναι κομβικά, τα καλύπτει το Πανεπιστήμιο, προσπαθεί κάθε χρόνο και ευτυχώς μαθαίνω ότι μέχρι και σήμερα το διατηρεί. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ευχάριστη η έκπληξη, ας το πω. Και λοιπόν, σιγά σιγά φτάνει στο τέλος της σχολής και πώς είναι τα επόμενα βήματα, πώς αρχίζεις να προετοιμάζεσαι, πώς τα Ναι. προγραμματίζεις? Εμένα ο σκοπός μου ήταν ήθελα να δουλέψω στην έρευνα. Οπότε αναγκαστικά έπρεπε, τελειώνοντας το βασικό πτυχίο, να ασχοληθώ με μεταπτυχιακό και με διδακτορικό. Και εκεί συνήθως σε εμάς έχεις δύο επιλογές. Η πρώτη επιλογή είναι να φύγεις πολύ γρήγορα έξω ή στην Ελλάδα και να ειδικευτείς σε κάποια συγκεκριμένη μεθοδολογία. Ξέρω, για παράδειγμα, σήμερα είναι πολύ hot να δουλεύεις με απολιθώματα τα οποία σκανάρονται σε CT scanners και κάνεις την εσωτερική του δομή. Ξέρω, από ένα κρανίο, παίρνεις ένα κρανίο, το σκανάρεις σε ένα CT scan με μικροσκοπικές τομογραφίες και κατασκευάζεις την εσωτερική δομή του εγκεφάλου. Δηλαδή, πώς ήταν ο εγκέφαλος, πώς ήταν τα νεύρα, πώς ήταν όλα αυτά τα πράγματα. Οπότε έχει ανθρώπους σήμερα οι οποίοι δεν τους ενδιαφέρει να πάνε σε ένα Ινστιτούτο, σε έναν χώρο που να μπορούν να μάθουν αυτό το εργαλείο, γιατί μετά, αν είσαι πολύ καλό σε αυτό το εργαλείο, είσαι ίσως περιζήτητος ή τέλος πάντων είναι πιο εύκολο να βρεις μετά δουλειά και μετά, αφού έχεις ειδικευτεί σε μια τεχνική, να βρεις το θέμα της δουλειάς, το θέμα της έρευνας που θα κάνεις. Αυτός ήταν ο πρώτος δρόμος. Εγώ ακολούθησα τον δεύτερο. Ο δεύτερος δρόμος είναι να ειδικευτείς σε κάτι. Να βρεις ένα θέμα, συνήθως είναι μια ομάδα ζώων, μια ομάδα φυτών ή ένα συγκεκριμένο group, στο οποίο να υπάρχουν απολιθώματα, να μην το έχει δουλέψει κανείς ή σχεδόν κανένας, και έτσι να προσπαθήσεις πολύ γρήγορα να εξειδικευτείς σε αυτό το αντικείμενο, πολύ συγκεκριμένο, ώστε μετά να είσαι περιζήτως από αυτή την άποψη. Αν υπάρχει project με τη συγκεκριμένη ομάδα, με το συγκεκριμένο θέμα σε οποιοδήποτε σημείο του πλανήτη, να μπορείς να το χτυπήσεις. Εγώ ακολούθησα αυτό. Στην Ελλάδα η πλειονότητα των παλαιοντολόγων ασχολείται με τα θηλαστικά, γιατί έχουμε φοβερά απολιθώματα θηλαστικών.
όπως επίσης και με τον άνθρωπο. Πολλοί ασχολούνται με τα ανθρώπινα πολιθώματα, με την πανανθρωπολογία και όλο αυτό το κομμάτι. Στην Ελλάδα έχουμε λίγα πολιθώματα ερπετών. Και εγώ επειδή είχα ξεκινήσει από δεινόσαυρους και επειδή στην Ελλάδα δεν μπορούμε να βρούμε δεινόσαυρους, γιατί όταν ζούσαν αυτές οι ομάδες η Ελλάδα δεν υπήρχε, ήταν βυθός. Επομένως δεν υπήρχε ξηρά ώστε να περπατήσουν, να ζήσουν οι δεινόσαυροι, να πεθάνουν και να απολυθωθούν εκεί. Πήγα στο αμέσως στην καλύτερη ομάδα ερπετών που είχαμε στη χώρα μας, που είναι οι χελώνες. Δεν ασχολούνταν κανένας με τις χελώνες, υπήρχαν πολύ σημαντικά απολυθώματα. Υπήρχαν απολυθώματα γιγαντιαίων χελωνών που μπορούσαν να φτάσουν ενδεχομένως μέχρι και τα 2 μέτρα σε μέγεθος. Χερσαίες χελώνες, σαν αυτές που είναι στα Γκαλάπαγκο σήμερα ή στην Κεντρική Αφρική. Όλη η Ευρώπη και η Ελλάδα μέχρι πριν από περίπου 2 εκατομμύρια χρόνια ήταν γεμάτη με τέτοιου είδους χελώνες. Και στην περιοχή του Θερμαϊκού επανομή, μεγάλο έμβολο μηχανιών και από την άλλη πλευρά Μακρύγιαλο, Αγιάννη, έχει φοβερά απολυθώματα από αυτές τις γιγαντιαίες χελώνες, οπότε ξεκίνησα εκεί και λέω θα ασχοληθώ με αυτή την ομάδα ζώων, έκανα την έρευνα αγοράς, είδα ότι υπήρχαν ελάχιστοι στον κόσμο που ασχολιόταν με αυτό και λέω θα εξειδικευτώ όσο πιο καλά και όσο πιο γρήγορα γίνεται σε αυτό το αντικείμενο. Με σκοπό μετά όταν θα είμαι σε μια φάση να ολοκληρώνω το διδακτορικό, να έχω ανοιχτές τις αντένες μου, να δω σε ποια σημεία του κόσμου θα μπορούσα να πάω. Ήθελα σίγουρα να πάω για postdoc στο εξωτερικό, ήθελα σίγουρα να πάω σε άλλα μέρη και ιδιαίτερα με ενδιέφερε να ψάξω σε κάποιο μέρος που να έχει ακόμα καλύτερο ύπαιθρο από αυτό που είχαμε στην Ελλάδα. Οπότε έψαχνα για Κίνα, έψαχνα για Μογγολία, έψαχνα για Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά στο κέντρο, τύπου Νεμπράσκα, αυτά τα μέρη. Όχι, δεν με ενδιέφερε Νέα Υόρκη και τέτοια. Ήθελα να είμαι σε μέρη που να έχει πραγματικό ενδιαφέρον. Και φυσικά Παταγωνία. Η Παταγωνία είναι από τα top 5 στον κόσμο. Οπότε κάπου εκεί προέκυψε μια πρόταση στην Παταγωνία και δεν το σκέφτηκα. Δεν το σκέφτηκα ξανά. Συγγνώμη, τώρα είμαστε σε επίπεδο δηλαδή διδακτορικού στην Ελλάδα. Ναι, το διδακτορικό μου το έκανα στην Ελλάδα. Και τελείωσε το διδακτορικό στην Ελλάδα και μετά ήρθε η πρόταση. Η πρόταση ήρθε στα μέσα του διδακτορικού. Στο πλαίσιο μιας παρουσίασης μιας εργασίας σε ένα συνέδριο. Ένας παλαιοντολόγος από εδώ από την Αργεντινή που είχε ασχοληθεί και είχε δουλέψει με τις χερσαίες χελώνες που εγώ δούλευα, είδε τη δουλειά και λέει: Βαγγέλη, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Δεν έχουμε κάποιον εκεί να το κάνει. Αν σε ενδιαφέρει, έλα. Και εγώ είχα μπροστά μου ακόμη 1,5-2 χρόνια μέχρι να ολοκληρώσω το διδακτορικό. Οπότε είχα αυτή την πρόταση και λέω: εντάξει, θα το τσεκάρω, θα δω αν με ενδιαφέρει. Σίγουρα με ενδιέφερε το θέμα της Παταγωνίας. Όμως εκείνη τη στιγμή ήταν πες 2012-2013. Στην Ελλάδα συζητούσαμε αν θέλουμε να γίνουμε σαν την Αργεντινή ή όχι, λόγω του οικονομικού κομματιού. Οπότε είχα έτσι κάποιους ενδιασμούς το τι είναι αυτή η χώρα και τι θα συναντήσω εδώ και αν έχει κάποιο νόημα. Και μετά, λίγο πιο μετά, προς το τέλος του διδακτορικού το 2014, έκανα ένα ταξίδι εδώ. Ήθελα να δω πώς ήταν η χώρα και πραγματικά έμεινα ευχαριστημένος και λέω εντάξει, θα κάνω το χαρτιά μου εδώ για postdoc. Οπότε και δεν είχα καθόλου καθυστέρηση σε αυτή την άποψη. Με το που ολοκλήρωσα το διδακτορικό, είχε βγει το postdoc εδώ. Αυτό είναι ένα κομβικό θέμα, νομίζω, που πρέπει κάποιο, αν τον ενδιαφέρει να ασχοληθεί με την έρευνα, να έχει στο μυαλό του, ότι πολλές φορές αυτά τα βήματα, αν δεν προνοήσεις ή δεν έχει την τύχη να σου έρθει η πρόταση νωρίτερα και περιμένεις να ολοκληρώσεις το μάστερ ή το διδακτορικό, μπορεί να χάσεις ένα χρόνο απλώς στις αιτήσεις και να περιμένεις να βγει η θέση ή να έρθει η στιγμή να πας να δουλέψεις εκεί. Έχει αρκετό νεκρό χρόνο το κομμάτι της έρευνας. Γι' αυτό όταν προέκυψε η πρόταση, δεν το σκέφτηκα δεύτερη φορά, λέω, έφυγα. Γενικά, εντάξει, έχεις ένα σχετικά δομημένο πλάνο και πάνω κάτω έχεις κανονίσει, ας πούμε, ίσως και το επόμενο βήμα, δηλαδή νιώθεις σχετικά εξασφαλισμένος. Αλλά αυτό που θέλω να σε ρωτήσω είναι επειδή, όπως είπες και εσύ τώρα, η Ελλάδα εκείνο τον καιρό είναι σε τεκτονικές, τέλος πάντων, αλλαγές. Πώς αντιλαμβάνεσαι έτσι την όλη αλλαγή ή και σένα προσωπικά σε επηρέασε σε κάποιο βαθμό ότι σκεφτόσουν κάτι διαφορετικά και ανάγκασε να αλλάξεις το πλάνο σου λόγω αυτών των αλλαγών? Πάρα πολύ. Γιατί στην Ελλάδα το πρόβλημα το οποίο έχουμε μέχρι και σήμερα, αν και ενδεχομένως να έχουν γίνει κάποια βήματα προς αυτό, είναι ότι έχουμε ελάχιστες θέσεις έρευνας
αυτοτελούς έρευνας σε τέτοιου είδους επιστήμες, χωρίς αυτές να σχετίζονται με διδασκαλία. Δυστυχώς στην Ελλάδα το μεγαλύτερο κομμάτι της έρευνας μπορείς να το κάνεις μόνο στον έξτρα χρόνο που έχεις ενώ διδάσκεις σε ένα πανεπιστήμιο. Επομένως, η έρευνα πάει σε ένα μικρό ποσοστό αναγκαστικά της ρουτίνας σου και μάλιστα αυτό που γίνεται σήμερα, αυξάνονται όλο ένα περισσότερο οι ώρες διδασκαλίας και έχεις πολύ λιγότερο χρόνο για έρευνα. Εμένα με ενδιέφερε πολύ το θέμα της έρευνας, δεν με ενδιέφερε πολύ το θέμα της διδασκαλίας. Και στην Ελλάδα δεν υπήρχε εύκολα τέτοια προοπτική. Εκείνη την εποχή, πριν ξεκινήσει η κρίση, στα καλά τα χρόνια ας πούμε, στο θέμα της παλαιοντολογίας, είχαμε προσπαθήσει και εμείς και άλλοι συνάδελφοι σε όλη την Ελλάδα να δημιουργηθούν διάφορα μικρά τοπικά μουσεία φυσικής ιστορίας ή παλαιοντολογικές εκθέσεις με τα ευρήματα στα διάφορα χωριά και τις πόλεις που τα βρίσκαμε, με την προοπτική αυτά κάποια στιγμή να στελεχωθούν από επιστήμονες. Όπως έχεις ένα αρχαιολογικό μουσείο σχεδόν σε κάθε πόλη της χώρας και εκεί θα υπάρχει ένας φύλακας, ένας συντηρητής και συνήθως ένας αρχαιολόγος, κάπως έτσι σκεφτόμασταν κι εμείς ότι θα μπορέσουμε να βρούμε αντικείμενο ερευνητικό σε κάποια από αυτά τα μουσεία. Ήρθε η κρίση και αυτό το σχέδιο δεν προχώρησε. Δηλαδή θα βρεις πολλά τέτοια μουσεία και εκθέσεις σήμερα που είναι εγκαταλειμμένα στην ουσία, γιατί ποτέ δεν έφτασαν να λειτουργήσουν, παρόλο που έχουν φανταστικά απολιθώματα και πραγματικά αν κάποιος ήξερε και ήταν ανοιχτό θα σου έδινε μία πρόταση εναλλακτικού τουρισμού και εκπαίδευσης, παραμένουν κλειστά, γιατί ποτέ δεν στελεχώθηκαν. Και ο δεύτερος δρόμος που υπήρχε ήταν φυσικά να ακολουθήσεις το πανεπιστημιακό δρόμο. Υπήρχαν τρόποι να μπει στο πανεπιστήμιο σαν βοηθός, καλύπτοντας κάποιες ανάγκες για κάποια χρόνια, μέχρι να ανοίξει κάποια θέση και να μπορείς να μονιμοποιηθείς. Και αυτό όμως με την κρίση και με τις αλλαγές που έγιναν, μειώθηκε ο αριθμός των καθηγητών, μειώθηκε ο αριθμός των νέων καθηγητών που θα έμπαιναν. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, σήμερα για να μπει ένας καινούργιος καθηγητής θα πρέπει να έχουν συνταξιοδοτηθεί 2. Επομένως, μειώνεται συνολικά ο αριθμός των καθηγητών, μεγαλύτερος ανταγωνισμός, πιο δύσκολο και πιο μεγάλο χρονικό διάστημα. Μπορεί να χρειαστεί να περιμένεις και 7 και 8 χρόνια για να βγει μια θέση. Επομένως, εκεί ξαφνικά, εμένα αυτό με πέτυχε μετά από στη διάρκεια του μεταπτυχιακού, που το έκανα από το 2009 μέχρι τις αρχές του 2012, full οικονομική κρίση και full μνημόνια και full αλλαγές τέτοιες, και εκεί κατάλαβα ότι δεν υπήρχε μέλλον στην Ελλάδα. Και το βλέπω ας πούμε ακόμη και σήμερα, συνάδελφοι της γενιάς μου που επέλεξαν να μείνουν στη χώρα, ζήτημα 1 ή 2 να έχουν καταφέρει να γίνουν καθηγητές μόλις τώρα, πρόσφατα. Οπότε εκεί στη χώρα υπήρξε μεγάλη αλλαγή και αρκετά μεγάλο ζήτημα. Όπως επίσης και στο ίδιο διάστημα κόπηκε ή ελαττώθηκε πάρα πολύ και χρηματοδότηση. Μέχρι τότε είχαμε την ευκαιρία, υπήρχαν διάφορα προγράμματα τα οποία κυρίως έβγαιναν από τοπική αυτοδιοίκηση, από δήμους, από περιφέρειες, από νομούς, που είχαν τέτοια κονδύλια προκειμένου να διασώσουν απολιθώματα ή να κάνουν έρευνες στην περιοχή. Πολλές φορές αυτά ήταν και σε διάφορα έργα. Ξέρω εγώ, έκανε κάποιος, κατασκεύαζε έναν δρόμο ή μια σύραγγα ή ένα φράγμα ή κάτι και στο πλαίσιο αυτό μπορούσες να πας, γιατί έπρεπε να δεις αν έχει απολιθώματα που θα έπρεπε να τα προστατεύσεις. Και με αυτόν τον τρόπο υπήρχε πάντα έστω κάποιο πρόγραμμα που δεν έβγαζες χρήματα ποτέ, απλώς σου κάλυπταν τα έξοδα και μπορούσες να έχεις υλικό για να κάνεις δουλειά. Και αυτά με την κρίση είτε κόπηκαν είτε ελαττώθηκαν πάρα πολύ. Και η αλήθεια είναι ότι μέχρι και σήμερα δεν έχει αναστραφεί αυτό το πράγμα. Μέχρι και σήμερα είναι αρκετά δύσκολο να βρεις κάποιο πρόγραμμα, να βρεις χρηματοδότηση. Αυτό που έχει αλλάξει είναι ότι πλέον σήμερα υπάρχουν πιο πολλά ευρωπαϊκά προγράμματα, στα οποία μπορείς να κάνεις αιτήσεις, αλλά εκεί και ο ανταγωνισμός είναι διαφορετικός. Απλά μια ερώτηση, αν κατάλαβα καλά, φυσικά έκανες και το μεταπτυχιακό που ήταν πάνω από 1 χρόνο. Πες μου περισσότερο. Ήταν 2 χρόνια το μεταπτυχιακό. 2 χρόνια, 2 ωραία. χρόνια, αλλά με τις καθυστερήσεις για τη διατριβή και λοιπά μου πήρε 2,5. Ωραία. Θέλω να πω αυτό 2,5 χρόνια το μεταπτυχιακό και μετά το διδακτορικό, άλλα 3-4 πόσο είναι τέλος πάντων. 3,5 χρόνια, ναι. 3,5. Κατάφερες, βρήκες κάποια χρηματοδότηση ή ήταν από την τσέπη σου, ας το πω? Ένα πρόβλημα που έχουμε στην Ελλάδα, ιδιαίτερα στο διδακτορικό, σε αντίθεση με άλλες χώρες όπως για παράδειγμα εδώ στην Αργεντινή,
Στην Ελλάδα πρέπει να σου δώσουν πρώτα το θέμα του διδακτορικού, να σου αναθέσουν το θέμα και εσύ μετά, έχοντας το θέμα, να κυνηγήσεις κάποια υποτροφία. Εκείνη την εποχή υπήρχε μόνο το ΙΚΙ, το Ίδρυμα Κρατικών Υποτροφιών, και φυσικά κάποια ιδρύματα που έδιναν κάποιες λίγες υποτροφίες. Σήμερα ευτυχώς υπάρχει, ιδρύθηκε το 2015 το ΕΛΙΔΕΚ, το Ελληνικό Ίδρυμα Έρευνας και Καινοτομίας, που θεωρώ είναι ένα από τις πιο σημαντικές κινήσεις που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια και την ελληνική έρευνα και τεχνολογία, οπότε υπάρχουν εκεί λίγες περισσότερες υποτροφίες, αλλά σε κάθε περίπτωση θα πρέπει πάντα να πάρεις το ρίσκο να σου έχουν αναθέσει ένα θέμα και μετά να κυνηγήσεις να βρεις υποτροφίες. Οπότε, στη δική μου την περίπτωση, για παράδειγμα, από τα 3,5 χρόνια στα οποία έκανε το διδακτορικό, κατάφερα να έχω υποτροφία μόνο έναν από αυτούς, από αυτά τα 3 χρόνια. Στο υπόλοιπο διάστημα είχα φυσικά πολλή στήριξη από τους γονείς μου, αν και χτυπηθήκαμε σαν οικογένεια από την κρίση πάρα πολύ, όμως δεν είχα παράπονο, πάντα ήταν εκεί για να με στηρίζουν. Υπήρχαν κάποια χρήματα από τα προγράμματα, όσα προγράμματα υπήρχαν στην ομάδα και δουλειά που έπρεπε να κάνουμε, και αυτό που έκανα εγώ, ασχολήθηκα και εκπαιδεύτηκα με τη γραφιστική, καθώς είναι ένα αντικείμενο το οποίο το χρειάζεσαι για να φτιάξεις τις εικόνες, τις εργασίες, τις παρουσιάσεις, τα πόστερ και όλα αυτά που παρουσιάζουν, οπότε ήταν ένα εργαλείο το οποίο το χρειαζόμουν για τη δουλειά μου, αλλά παράλληλα αυτό μου επέτρεπε να δουλεύω παράλληλα, να κάνω γραφιστική, κυρίως για επιστημονικά θέματα, εκθέσεις, βιβλία, παρουσιάσεις άλλων ερευνητών κλπ. Οπότε από εκεί μπορούσα να βγάλω κάποια χρήματα, να μπορώ να ζήσω. Οπότε δούλευα έξτρα ώρες, αλλά προσπάθησα να βρω κάτι όπως αυτό, ώστε να είναι ταυτόχρονα και μια δουλειά που να μάθω κάτι που θα το χρειαστώ στην έρευνά μου. Αλλά ήταν δύσκολο, δηλαδή μόνιμα ήσουν στη φάση ότι με το που θα βγει κάποια αίτηση, την κυνηγούσες και προσπαθούσες να βρεις κάποια υποτροφία. Αλλά στην πραγματικότητα μόνο ένα χρόνο ήμουνα καλά, δηλαδή να ξέρω ότι έχω μια υποτροφία και δεν χρειάζεται να δουλέψω έξτρα και να μπορώ να αφοσιωθώ στην έρευνα. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Εδώ στην Αργεντινή, για παράδειγμα, και σε αντίθεση, πρώτα σου βγαίνει η υποτροφία για το διδακτορικό. Εδώ επίσης το διδακτορικό περιέχει και το μάστερ, επομένως είναι 5 χρόνια το σύνολο. Τα 2 πρώτα χρόνια θεωρούνται μάστερ, οπότε έχει κάποια μαθήματα και τα τελευταία 3 χρόνια είναι το διδακτορικό που κάνει στην έρευνα, αλλά έχει υποτροφία για 5 χρόνια. Είναι εξασφαλισμένο αυτό. Και μετά σου αναθέτουν το θέμα. Οπότε με αυτόν τον τρόπο είναι τουλάχιστον εξασφαλισμένο το μέλλον σου. Μπορεί να καθυστερήσεις μέχρι να σου βγει η υποτροφία, αλλά από τη στιγμή που θα σου βγει, ξέρεις ότι έχεις 5 χρόνια μπροστά σου να αφοσιωθείς στο αντικείμενο. Αυτό είναι ένα θέμα για την Ελλάδα. Η έλλειψη υποτροφιών, ίσως όχι τόσο, όσο το timing που γίνεται. Εγώ πιστεύω θα ήταν καλύτερο να έχεις τη δυνατότητα να έχεις εξασφαλίσει την υποτροφία πριν πάρεις το θέμα, γιατί αυτό που έχω δει τουλάχιστον στη δική μου επιστήμη, δεν ξέρω σε άλλες το τι γίνεται, πολλά θέματα καίγονται με αυτόν τον τρόπο. Αναθέτεις ένα πολύ καλό υλικό, ένα πολύ καλό ερώτημα σε κάποιο φοιτητή, σε κάποια φοιτήτρια. Προσπαθεί τον πρώτο χρόνο, τα πρώτα 2 χρόνια να βρει υποτροφία και δεν το πετυχαίνει. Με αποτέλεσμα να απογοητεύεται και να καίγεται και το θέμα. Που μετά λέει, εντάξει, βρήκα μια δουλειά, πάω κάπου αλλού και έχεις μείνει χωρίς να έχεις προχωρήσει την έρευνα σε αυτό. Οπότε, αν τελικά η απόφαση κάποιου για το αν θα συνεχίσει είναι καθαρά οικονομική, για μένα θα έπρεπε να γίνεται νωρίτερα. Να ξέρεις τουλάχιστον ότι θα ξεκινήσεις το διδακτορικό, διότι έχοντας αυτή τη στήριξη. Και μάλιστα, μιλάμε ότι είναι μια καριέρα 10 ετών, 10 με 12 έτη, χωρίς να υπολογίζω καν το στρατιωτικό για τους άντρες. Με αποτέλεσμα, όταν τελειώνεις αυτό, έχεις φτάσει ήδη στα 30. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τις επιλογές που χρειάζεται να κάνεις, για να κάνεις οικογένεια, τη ζωή σου. Οπότε χρειάζεσαι να έχεις κάποιος που θα ακολουθήσει εξειδικευμένη έρευνα σε επίπεδο διδακτορικού. Για μένα χρειάζεται να έχει τουλάχιστον κάποια ασφάλεια ότι υπάρχει υποτροφία. Πολύ ωραία. Και φεύγεις στην Παταγωνία, λοιπόν. Και πώς είναι εκεί τα πράγματα, πώς είναι ο πρώτος καιρός ιδίως? Εγώ εδώ ήρθα το Μάρτιο του 2015. Βέβαια το είχα αποφασίσει νωρίτερα, το 2014. Όπως σου είπα, εκείνη την εποχή ακούγαμε διάφορα πράγματα για τη χώρα και λέω, εντάξει, είχα κάποια χρήματα στην άκρη και λέω πάω να γνωρίσω να δω τι παίζει. Buenos Aires
Δεν τρελάθηκα, να σου πω την αλήθεια. Μια πολύ μεγάλη, πολύ ωραία πόλη. Είναι σαν να είναι Μαδρίτη με θάλασσα. Πολύ ωραία. Αλλά εμένα ποτέ δεν μου άρεσαν οι μεγάλες πόλεις. Με το που έφτασα εδώ Παταγωνία, θυμάμαι χαρακτηριστικά, κατεβαίνω από το αεροπλάνο εδώ στο μικρό αεροδρόμιο που έχουμε και εκεί που είναι να πάρεις τις βαλίτσες, είχαν βάλει δεινόσαυρους και ωστά τέτοια σαν ένα πάνελ στον τοίχο, εκεί που περιμένεις να πάρεις τις βαλίτσες, σκελετούς ολόκληρους. Γιατί η πόλη εδώ ζει γύρω από το Παλαιοντολογικό Μουσείο στο οποίο εργάζομαι. Και έπαθα πλάκα, λέω εντάξει, εδώ είμαι. Μάλιστα αυτό θυμίζει, δεν ξέρω αν έχεις δει Breaking Bad, είναι έτσι, η Παταγωνία είναι σε αυτό το στυλ. Η στέπα, η αχανής, με τους κάκτους, με όλα αυτά. Εγώ εκείνη την εποχή έβλεπα το Breaking Bad, οπότε οπτικά με ιντρίγκαρε πάρα πολύ, ας πούμε, το μέρος εδώ. Οπότε η φύση μου άρεσε. Είδα ότι είναι μια πόλη η οποία ζει γύρω από το Παλαιοντολογικό Μουσείο, είναι το κέντρο της πόλης από όλες τις απόψεις. Το θέμα ήταν καλό και ερωτεύτηκα. Οπότε ήρθαν όλα αυτά τα τέσσερα σημεία, έδεσαν και έτσι ήρθα άμεσα. Ερωτικός μετανάστης, όπως λένε στην πρεσβεία εδώ, ο όρος που χρησιμοποιούν είναι ερωτικός μετανάστης για άτομα σαν εμένα. Και η κατάσταση είναι σχετικά καλή. Εξαρτάται πολύ από την οικονομική κατάσταση της χώρας. Αρχικά, εγώ εργάζομαι για το κράτος. Το κράτος έχει έναν οργανισμό, το ΕΛΙΔΕΚ που ανέφερα πριν στην Ελλάδα είναι παρόμοιο. Είναι ο Εθνικός Οργανισμός Έρευνας και Τεχνολογίας, ο οποίος λειτουργεί σαν μια ανεξάρτητη αρχή. Παίρνει budget από το κράτος για έρευνα και τεχνολογία, αλλά αυτοδιοικείται από τους ίδιους τους ερευνητές που έχει μέσα. Δίνει υποτροφίες για διδακτορικό, δίνει υποτροφίες για μεταδιδακτορικό και δίνει επίσης και μόνιμες θέσεις έρευνας σε όποιο σημείο θέλεις να πας. Και επίσης σου επιτρέπει κινητικότητα, δηλαδή εγώ εργάζομαι για το κράτος. Τότε ξεκίνησα με μεταδιδακτορικό, μετά έκανα αίτηση για μόνιμη θέση που δουλεύω μέχρι σήμερα και βάσει του θέματός μου αποφάσισα ότι πρέπει να δουλέψω εδώ στο μουσείο. Συνήθως πρέπει να βρεις ένα Ινστιτούτο, πρέπει να βρεις έναν χώρο, μουσείο, Ινστιτούτο, ερευνητικό κέντρο, το οποίο να έχει να σου παραχωρήσει χώρο για το θέμα που θες. Αλλά αν εγώ αύριο αλλάξω θέμα ή το θέμα στο οποίο εργάζομαι θέλει να πάω σε κάποια άλλη πόλη, μπορώ να το κάνω εφόσον υπάρχει χώρος εκεί. Δηλαδή δεν δεσμεύομαι στο που θα είμαι. Είμαι υπάλληλος του κράτους και μπορώ να αλλάξω χώρο εργασίας σχετικά εύκολα εφόσον πληρώ κάποιες προϋποθέσεις. Και αυτό είναι σημαντικό για να μην κόβεται ποτέ ο ρυθμός της έρευνας και συνεχώς να ψάχνεις να βρεις πώς μπορώ να κάνω κάτι καλύτερο. Τελείωσα το θέμα μου, πάω κάτι άλλο, πάω αλλού. Και όπως επίσης να μπορείς και να προσαρμόζεσαι στις αλλαγές που μπορεί να υπάρχουν ανάλογα και με την ίδια σου την επιστήμη αλλά και με την κατάσταση. Επομένως είναι θέματα τα οποία κάθε 2 χρόνια σε ρωτάει ο οργανισμός αν συνεχίζεις να δουλεύεις το ίδιο θέμα και αν έχεις και άλλη δουλειά να κάνεις ή αν θες να κάνεις τροποποιήσεις. Επομένως εσύ μπορείς να πεις είχα αυτούς τους στόχους, πέτυχα τους 3 από τους 5, τους 2 βλέπω ότι δεν έχει τόσο νόημα, είναι πιο ενδιαφέρον να εντάξω αυτούς τους 3-4 στόχους στην έρευνά μου και να πάω ένα επίπεδο παραπέρα. Αυτό περνάει από κρίση και αν το δεχτούν, αλλάζεις θέμα και προχωράς. Οπότε έχει αυτή την ευελιξία, η οποία από ερευνητικής άποψης είναι παράδεισος. Άρα είμαι πολύ ευχαριστημένος από αυτή την άποψη, από τις συνθήκες της δουλειάς και το συμβόλαιο το οποίο έχω με το κράτος. Μου δίνει μεγάλη ευελιξία και τη δυνατότητα πραγματικά να αποφασίζω σχεδόν ελεύθερα το τι θέλω να ερευνήσω. Εξαρτάται όμως από την οικονομική κατάσταση της χώρας. Όταν η κατάσταση είναι καλή, εγώ μπορώ να πω ότι ζω πολύ καλύτερα από όπως ζει κάποιος αντίστοιχος παλαιοντολόγος σε αντίστοιχη φάση καριέρας στην Ευρώπη, στην Ελλάδα, στην Ευρώπη. Όταν η κατάσταση οικονομική δεν είναι τόσο καλή όπως τα τελευταία χρόνια, ζορίζομαι, είναι πιο δύσκολο. Η Αργεντινή έχει δυστυχώς αυτές τις διακυμάνσεις. Οπότε εκεί γίνεται πιο δύσκολα. Τα ταξίδια, το ύπαιθρο, ακόμα πολλές φορές και κάποια βασικά θέματα επιβίωσης. Μου δίνει την ευκαιρία το πόσο versatile είναι ο τρόπος δουλειάς με κάποιο τρόπο να είμαι ευχαριστημένος. Αλλά εξαρτάται από τις συνθήκες της χώρας. Για παράδειγμα, τα τελευταία 2 χρόνια η νέα κυβέρνηση μας έκοψε μαχαίρι
όλα τα ερευνητικά προγράμματα τα οποία είχαμε. Επομένως, ξαφνικά εκεί είχαμε κάποιους στόχους και κάποια project που έτρεχαν και τα χάσαμε από τη μία μέρα στην άλλη. Αυτό είναι εντάξει, μεγάλο πλήγμα, γιατί μπορεί να χρειαστεί να πεις στο φοιτητή που έχει ξεκινήσει μια δουλειά, να πεις δεν υπάρχουν λεφτά να σε πληρώσω ή δεν υπάρχουν λεφτά να συνεχίσει να κάνεις την έρευνα και να σου κοπεί μαχαίρι ένα project. Τα τελευταία χρόνια είναι δύσκολα, είναι η αλήθεια. Αλλά στα καλά χρόνια είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από το κομμάτι της δουλειάς. Και σαν χώρα, φαντάζομαι θα μιλήσουμε και γι' αυτό, είναι πολύ ωραία. Απλά αυτό που λες για καλύτερες και χειρότερες, ας το πω, μέρες, αυτό σε επηρεάζει, π.χ. αυξομειώνει το μισθό σου ή απλά από τον πληθωρισμό και δηλαδή τις υπόλοιπες συνθήκες της οικονομίας? Η Αργεντινή είναι μια οικονομία σχεδόν δολαριοποιημένη de facto, ενώ αλλάζουν πάρα πολύ οι τιμές. Ο πληθωρισμός φυσικά είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, όπως και η ακρίβεια. Η Αργεντινή έχει περάσει αρκετές χρεοκοπίες, έχει περάσει πάρα πολλές τέτοιες δύσκολες οικονομικές καταστάσεις και φτάνουμε σε ένα σημείο πολλές φορές που ο μισθός μας μπορεί μέσα σε ένα χρόνο να αξίζει το μισό. Εγώ τώρα, ας πούμε, σε σχέση με πριν από 2 χρόνια, έχουμε χάσει σχεδόν 40% της αγοραστικής μας δύναμης. Με αποτέλεσμα να μην είναι εύκολο να ζήσεις. Σε παλαιότερες εποχές, όπου η κυβέρνηση αύξανε τον μισθό για να ανταπεξέλθει στο θέμα του πληθωρισμού, μπορεί να μην είχαμε πρόβλημα με το ζήτημα το καθημερινό, αλλά ήταν υπερβολικά δύσκολο έως αδύνατο να έχεις παραγγελίες εξοπλισμού από το εξωτερικό. Κάποια πράγματα αναγκαστικά τα χρειαζόμαστε από το εξωτερικό ή να είναι πραγματικά δύσκολο να πας να ταξιδέψεις σε ένα συνέδριο. Ότι είχαμε ένα τέτοιο μεγάλο πρόβλημα. Με τον ένα τον άλλο τρόπο σε επηρεάζει σε διαφορετικές φάσεις, αλλά πάντα κάποιο από όλα αυτά είναι δύσκολο. Τώρα μπορεί να είναι πιο εύκολο να πάρουμε έναν υπολογιστή, σούπερ υπολογιστή από το εξωτερικό, αλλά δεν έχουμε λεφτά να τον κάνουμε. Να το πάρουμε. Και όταν είχαμε λεφτά να το πάρουμε, ήταν πολύ πιο δύσκολο το θέμα, γιατί η οικονομία ήταν κλειστή και ξόδευες πάρα πολύ χρόνο και τελικά περισσότερα χρήματα για να αποκτήσεις ένα εργαλείο. Και αν δεν πες σε εμάς, δεν έχει τόσο, στους παλαιοντολόγους, δεν είναι τόσα πολλά αυτά τα οποία χρειαζόμαστε από το εξωτερικό, αλλά όσοι δούλευαν σε βιολογικές επιστήμες, ιατρικές επιστήμες, είχαν μεγάλο πρόβλημα με αντιδραστήρια και με εξοπλισμό που έπρεπε να αγοράσουν από το εξωτερικό. Οπότε η οικονομία επηρεάζει διάφορες φάσεις της ζωής. Για να πούμε έτσι λίγο συγκεκριμένα, στο πω νούμερα, να έχουμε μια ιδέα, επειδή φαντάζομαι ότι οι περισσότεροι δεν έχουν ιδέα για την περιοχή. Λέω εγώ τώρα ότι αρχικά, π.χ. σε πρώτο στάδιο που λέγαμε νωρίτερα για το μεταπτυχιακό συνδιδακτορικό υποτροφία. Πόσα δηλαδή θα πάρει ένας φοιτητής που θα έρθει έτσι με υποτροφία και του φτάνουν να ζήσει? Θα σου πω, κάνοντας πάντα την επίσημη αναλογία, έτσι ανάμεσα εμείς έχουμε το πέσο, το αργεντίνικο πέσο σαν νόμισμα, κάνοντας την αναλογία, θα σου πω ότι για παράδειγμα όταν ήρθα εδώ με το μεταδιδακτορικό, τα χρήματα τα οποία έπαιρνα τότε σε μεταδιδακτορικό θα ήταν 1.500 ευρώ ελληνικά. Έπαιρνα περισσότερα από κάποιους λέκτορες στο πανεπιστήμιο στα χρόνια της κρίσης, έτσι. Και με αυτά τα λεφτά ζούσα εδώ σαν άρχοντας, ζούσα πολύ καλά, έτσι, και μπορούσα να αποταμιεύω κιόλας. Μετά σε διακυμάνσεις έχω φτάσει να παίρνω και σε θέσεις μετά ανεβαίνοντας την καριέρα μου, αλλά έπεφτε η ισοτιμία. Νομίζω ότι ο μεγαλύτερος μισθός που πήρα ήταν να φτάνε κοντά στις 2.000 ευρώ σαν ερευνητής. Τώρα παίρνω λιγότερα αναλογικά από όσα έπαιρνα σαν postdoc. Τώρα ας πούμε μπορεί να παίρνω 1.200 ευρώ το πόσο κοστίζει πραγματικά, τι αξία έχει ο μισθός μου. Θυμάμαι ο πρώτος μου μισθός ήταν 25.000 πέσο τότε. Ο μισθός μου τώρα, για να καταλάβεις τον πληθωρισμό 10 χρόνια μετά, αυτή τη στιγμή πρέπει να παίρνω 1.800.000 πέσο. Για να καταλάβεις την υποτίμηση του νομίσματος. Επομένως, ανοίγεις την εφαρμογή και βλέπεις 7ψήφιο ποσό μέσα, το οποίο όμως δεν αξίζει τόσο φυσικά. Μάλιστα.
Και έτσι, για παράδειγμα, να πούμε μια ιδέα, ένα ενίκιο λίγο τώρα, π.χ. έτσι τον πρώτο καιρό, πώς ήταν το ενίκιο, πώς ήταν στο σούπερ μάρκετ το μήνα και π.χ. πώς είναι σήμερα, αναλογικά φυσικά με τους μισθούς που μας ανέφερες. Τότε το κομμάτι των εξόδων αντιπροσώπευε ένα πολύ μικρό ποσοστό του μισθού, της τάξης του μπορεί και το 20 με 25%. Έξοδα, ενίκιο, αέριο, χρησιμοποιούμε αέριο εδώ για θέρμανση, νερό, τα βασικά όλα αυτά έξοδα, ίντερνετ, όλα αυτά μαζί τα βασικά. Σήμερα αυτό έχει φτάσει να ξεπερνά το 60%, 55 με 60% του μισθού. Ένας βασικός λόγος σε αυτό έχει να κάνει με την αλλαγή της πολιτικής. Προηγούμενες κυβερνήσεις είχαν μια πολιτική κοινωνικής δικαιοσύνης, την ονομάζουν, οπότε για παράδειγμα πολλά από τα αγαθά τα οποία χρειαζόσουν σου τα έδιναν με πολύ μεγάλη έκπτωση, ακόμη και δωρεάν. Για παράδειγμα, εμείς εδώ στην Παταγωνία χρειάζεται να έχουμε ένα αέριο, να καίμε αέριο για να θερμαινόμαστε και το καίμε με φλόγα, όχι να ζεστάνουμε νερό, έχουμε σόμπες φλόγας, οπότε βγαίνει αέριο και θερμαίνεις καλά γιατί έχουμε κρύο. Εμείς χρειαζόμαστε, ξέρω εγώ, 9 με 10 μήνες το χρόνο συνεχόμενα να έχουμε τις σόμπες ανοιχτές. Στην Ουσουάια κάτω στο νότο όλο το χρόνο χρειάζονται σόμπες. Στο βορρά, στην έρημο, δεν χρειάζονται θέρμανση, αλλά χρειάζονται κλιματισμό όλο το χρόνο. Οπότε προηγούμενες κυβερνήσεις, ανάλογα με το τι χρειάζεσαι, σου το επιδοτούσαν αυτό. Και έφτανα σε ένα σημείο, ξέρω εγώ, να πληρώνω αέριο το μήνα και να το καίω όλη την ημέρα και να είναι 10 ευρώ το μήνα. Και να είμαι με το κοντομάνικο. Και τώρα, ας πούμε, χειμώνας είναι εδώ και με βλέπεις είμαι με το κοντομάνικο, έτσι. Αυτό τα τελευταία χρόνια έχει κοπεί και έχει ελαττωθεί πάρα πολύ, με αποτέλεσμα αυτά που τα πρημοδοτούσε το κράτος τώρα να πρέπει να τα πληρώνεις. Και το νιώθουμε πλέον, δηλαδή φτάνει σε ένα σημείο που οι λογαριασμοί είναι πάρα πολύ. Τα τρόφιμα έχουν ακριβήνει υπερβολικά. Τα τρόφιμα, συγκρίνοντας το κόστος, είναι τιμές Ελλάδας σε πολλές περιπτώσεις. Σε κάποια ακόμη είμαστε πιο φθηνά, για παράδειγμα στο κρέας, το οποίο το παράγει η χώρα, σε διάφορα λαχανικά ή σιτηρά ή αλεύρι και τέτοια είμαστε σχετικά καλά ακόμη, αλλά τα περισσότερα έχουν ξεφύγει σε τιμές. Ρούχα, παπούτσια, ηλεκτρονικά είναι πολύ ακριβά, πιο ακριβά από ό,τι στην Ελλάδα, ενώ ο μισθός όχι. Σημαντικό του μισθού που ξέχασα να σου πω είναι ότι αυτό ακόμη ευτυχώς δεν μας το έχουν κόψει. Υπήρχε μια κοινωνική πολιτική, πολιτική αποκέντρωσης, που σου έλεγε ότι όσο πιο μακριά δουλεύεις από την πρωτεύουσα της χώρας, τόσο πιο μεγάλος θα είναι ο μισθός σου για την ίδια ακριβώς δουλειά. Ας πούμε, εγώ σαν ερευνητής για την ίδια ακριβώς δουλειά παίρνω 50% παραπάνω από το συνάδελφό μου στον Buenos Aires. Και αυτός που είναι στην Ουσουάια κάτω παίρνει το διπλάσιο μισθό. Γιατί θεωρητικά και πρακτικά έχεις πιο πολλά έξοδα και φυσικά στην πρωτεύουσα της χώρας έχεις καλύτερα νοσοκομεία, περισσότερη πρόσβαση σε πάρα πολλά αγαθά. Πολλές φορές αν χρειάζεται να κάνεις κάτι πρέπει να πας στην πρωτεύουσα. Οπότε κατά κάποιο τρόπο για να πετύχουν αποκέντρωση προσπαθούν με αυτόν τον τρόπο να σου δώσουν ένα κίνητρο. Οπότε ευτυχώς εγώ μένω σε μια περιοχή που θεωρείται μακριά από το κέντρο και με αυτό το 50% μπορώ να πω ότι ακόμη είμαι σχετικά καλά. Αλλά έχω συναδέλφους που μιλάμε καθημερινά και είναι στον Buenos Aires και δεν έχουν αυτό το plus και είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ευτυχώς δεν έχουν να χρησιμοποιήσουν βενζίνη πάρα πολύ. Εγώ ας πούμε έχω αρκετή βενζίνη που πρέπει να χρησιμοποιήσω γιατί δεν υπάρχει συγκοινωνία εδώ ή αν θέλω να πάω κάπου έχω να ταξιδέψω 600 χιλιόμετρα ή 1000 χιλιόμετρα. Ο Πορτένιο στον Buenos Aires έχει το μετρό και δεν πάει πουθενά, δεν χρειάζεται αυτοκίνητο. Αλλά δεν έχει αυτό το plus. Οπότε είναι και αυτό ένα κίνητρο, αλλά σιγά σιγά αναμένουμε να μας το κόψουν και αυτό. Πολύ ωραία. Και μιας που ανέφερες για τα τρόφιμα, επειδή ξέρεις τώρα γίνεται και μεγάλος λόγος τους τελευταίους μήνες, ιδίως στην Ελλάδα με τη Mercosur και πάει λέγοντας. Εντάξει, προφανώς γενικά τα αργεντίνικα, τα κρέατα για παράδειγμα, είναι παγκοσμίως γνωστά, εξάγονται παγκοσμίως και τέτοια. Αλλά γενικά θεωρείς ότι από την πλευρά σου, τουλάχιστον που τα βλέπεις έτσι, θα δικαιολογούταν αυτή η ανησυχία, για παράδειγμα. Όσον αφορά ποιοτικά, μιλάω τώρα, θα έπρεπε να φοβάται π.χ. λόγω τώρα ο Έλληνας επειδή θα φάει αργεντίνικο, οτιδήποτε. Θα σου πω. Προφανώς και υπάρχουν έλεγχοι.
Όντως είναι πολύ καλά τα κρέατα, τα κρασιά, τα αλεύρια, τα σιτηρά, τα λαχανικά, τα θαλασσινά. Ξέρω εγώ, στην Καρδίτσα οι γονείς μου πάνε και παίρνουν καταψυγμένες γαρίδες, οι οποίες βγαίνουν από εδώ στα 10 χιλιόμετρα από εδώ που είμαι. Και είναι το ίδιο που τρώμε και εμείς. Υπάρχει όμως μεγάλη διαφορά. Υπάρχουν παραγωγοί οι οποίοι τηρούν τους νόμους και υπάρχουν παραγωγοί που δεν τους τηρούν τους νόμους. Επομένως, έτσι από την αρχή να σου πω ότι το προϊόν που βγαίνει από τη Mercosur είναι χάλια ή είναι τέλειο, είναι μια πολύ μεγάλη γενίκευση. Το θέμα δεν είναι η συμφωνία, κατά τη γνώμη μου, με τη Mercosur, είναι ποιος θα την εφαρμόσει και από αυτή την πλευρά του Ατλαντικού, αλλά και από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Για παράδειγμα, ο τωρινός μας πρόεδρος έκοψε όλους τους ελέγχους που θα μπορούσαν να γίνουν στον εκτελονισμό ή στην εξαγωγή των προϊόντων και όλες τις βασικές προδιαγραφές. Ας πούμε, πριν είχαμε ένα συγκεκριμένο manual που εντάξει, κάποιοι έλεγαν ότι ήταν πολύ υπερβολικό σχετικά με το πώς θα πρέπει να συσκευάσεις ένα προϊόν, το κάθε προϊόν, προκειμένου να το εξάγεις ώστε να μην χαλάει η ποιότητά του κλπ. Αυτό αύξανε φυσικά κόστος γιατί ήταν αρκετά αυστηρές οι προδιαγραφές αυτές και είχε και διάφορα βήματα. Έχεις τώρα την πολιτική του πρόεδρου αυτού που λέει απελευθέρωση, όπου μαχαίρι χωρίς να εξετάσει αν χρειάζεται κάποιος έλεγχος ή όχι, τα κόβει. Άρα αυτόματα αυτό που μπορώ να σου πω είναι ότι η πολιτική των τελευταίων ετών στη χώρα μου, εδώ στην Αργεντινή, πάει ώστε να υπάρχουν λιγότεροι έλεγχοι. Οπότε, ναι, υποθέτω ότι ταυτόχρονα με το καλό το προϊόν μπορεί να εξάγουμε και ένα προϊόν το οποίο να μην είναι καλό. Μετά έχει το ερώτημα των ελέγχων όταν αυτά θα φτάσουν στην Ευρώπη. Εκεί, ας πούμε, γίνονται έλεγχοι. Υπάρχει τώρα μια συμφωνία λοιπόν σε ένα επίπεδο αρχικό πολύ υψηλό, αλλά αντιλαμβάνομαι ότι ακόμα δεν έχει γίνει όλη τα λεπτά, τα μικρά γράμματα και όλη η συμφωνία. Οπότε εκεί φαντάζομαι ότι αν από την πλευρά της Ευρώπης και ήδη υπάρχουν έλεγχοι εκεί, αλλά ζητήσουν και απαιτήσουν από την πλευρά της Mercosur να τηρούνται ορισμένες προδιαγραφές, θα έρθουν προϊόντα τα οποία θα είναι καλά. Γιατί υπάρχουν ήδη παραγωγοί που παράγουν αυτά τα προϊόντα σε πολύ καλή ποιότητα και με πολύ καλό τρόπο. Οπότε, αν ζητήσεις και απαιτήσεις αυτά, αναγκαστικά θα σου έρθουν αυτά. Αν δεν βάλεις τέτοιους όρους, τότε μπορεί να έρθει το οτιδήποτε. Οπότε, πιστεύω ότι πιο σημαντικό είναι το ποιοι θα εφαρμόσουν τη συμφωνία της Mercosur, με ποιο τρόπο και με ποιο κριτήριο. Αν το κριτήριο είναι η ποιότητα και η ασφάλεια, που θεωρώ ότι θα έπρεπε να είναι, υπάρχουν τόνοι ολόκληροι από εξαιρετικά προϊόντα, εξαιρετικής ποιότητας και με όλες τις προδιαγραφές. Υπάρχουν όμως και πολλά προϊόντα τα οποία δεν πληρούν τους ευρωπαϊκούς κανονισμούς. Ελπίζω να μην προσπαθήσουν να πάρουν τέτοιο, τουλάχιστον να ελέγξουν ότι δεν είναι κάτι από αυτό. Εγώ θεωρώ ότι για μας, βλέποντας την κατάσταση πώς πάει η χώρα, το να έχουμε από την πλευρά της Ευρώπης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, απαιτήσεις πιο αυστηρές, θεωρώ ότι καλό θα κάνει σε εμάς, γιατί κάποιος για να θέλει να συμμετάσχει σε αυτό, αναγκαστικά θα τη στηρίσει. Η επόμενη ερώτηση που είχα είναι ότι εντάξει, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα, όπως καταλαβαίνω, ιδίως με τις αξιομειώσεις, τις τιμές και πάει λέγοντας. Άρχισες να σκέφτεσαι σε κάποια φάση, μπορεί και τώρα, να δοκιμάσεις σε κάποια διαφορετική χώρα ή θα μείνεις εκεί για πάντα? Σε γενικές γραμμές είμαι ευχαριστημένος. Και η δουλειά που έχω εδώ δίνει προοπτική για πάντα. Εκτός αν αύριο μεθαύριο μας απολύσουν, που μπορεί να συμβεί και αυτό. Στο δικό μου το μυαλό, εγώ θέλω να εργάζομαι σαν παλαιοντολόγος. Αυτό από μικρός ήθελα, αυτό κάνω μέχρι και τώρα. Οπότε, αν έρθεις και μου πεις εδώ, ξέρω, δεν μπορώ να δουλέψω άλλο σαν παλαιοντολόγος και να πάω να βρω μια άλλη δουλειά, θα προτιμήσω να ψάξω να πάω να δουλέψω σαν παλαιοντολόγος κάπου αλλού. Άρα θεωρώ ότι στο μυαλό μου θα έχω πάντα αυτή την ανάγκη να ψάχνω να βρω, να συμμετέχω σε κάτι που θα έχει να κάνει την επιστήμη. Θεωρώ ότι αν προκύψει κάτι καλύτερο, θα το κάνω κάπου αλλού στην παλαιοντολογία. Βέβαια και μετά έχουμε το κομμάτι του οικογενειακού πάντα. Είμαι πλέον παντρεμένος, έχω παιδί. Δεν είναι πάντα εύκολο αυτό, αλλά η προτεραιότητα μου θα είναι να κυνηγήσω το καλύτερο για την καριέρα. Όπως 10 χρόνια πριν παράτησα τα πάντα στην Ελλάδα και ήρθα εδώ επειδή επαγγελματικά
θεωρούσα ότι ήταν το κατάλληλο βήμα και με βοηθούσε να φτάσω πιο κοντά στο όνειρό μου. Αν σήμερα παρουσιαστεί ή αύριο παρουσιαστεί μια πρόταση που με πάει πιο κοντά σε αυτό που θέλω να πετύχω, νιώθω ότι δεν θα το σκεφτώ. Κάπως έτσι. Δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ το θέμα το οικονομικό. Προφανώς θέλω να μπορώ να ζήσω, αλλά ποτέ δεν ήταν αυτό η προτεραιότητα. Έχω ζήσει χρόνια σε πιο δύσκολη κατάσταση που να μετράς, ας πούμε, και το πέσο ή να αγοράζεις λιγότερα, γιατί ταυτόχρονα πήγαινα κάθε μέρα στο γραφείο και αισθανόμουν πάρα πολύ ευτυχισμένος. Αυτό είναι για μένα το κριτήριο. Τα τελευταία χρόνια νιώθω βέβαια να μου λείπει πιο πολύ η Ελλάδα σε σχέση με πριν. Το έχω λοιπόν στο πίσω μέρος του μυαλού, αλλά η προτεραιότητά μου θα ήταν να μπορώ να συνεχίσω να κάνω την επιστήμη μου. Πραγματικά με κάνει ευτυχισμένο την ώρα που θα καθίσω να πιάσω ένα απολίθωμα, να το μελετήσω, να το δω, να τρέξω μια ανάλυση, ξεχνάω ό,τι πρόβλημα μπορεί να έχω. Οπότε η προτεραιότητά μου είναι αυτή. Πιστεύω ότι αν δεν κάνω παλαιοντολογία, δεν θα είμαι ευτυχισμένος. Δεν πάει να με πληρώνεις όσο θες. Πολύ ωραία. Μιας που το ανέφερες, η οικογένεια πότε μπήκε στον ορίζοντα? Από την αρχή. Από την αρχή. Με τη μία, σου είχα πει το 2014, όταν ήρθα να ελέγξω πώς ήταν η χώρα, ερωτεύτηκα αμέσως, οπότε άμεσα ξεκινήσαμε με τη γυναίκα μου και από την αρχή είχαμε παιδί. Οπότε έχω ένα γιο που είναι τώρα 10 ετών, γεννήθηκε το 2015, λίγους μήνες μετά αφότου εγώ ήρθα μόνιμα εδώ και είναι ωραίος, προχωράει. Άρα πήγες για διακοπές, γνώρισες τη γυναίκα, έμεινες εκεί και στην ουσία μετά υπέγραψες το συμβόλαιο για να ξεκινήσεις δουλειά? Εγώ ήμουν στη φάση όπου το σκεφτόμουν, έτσι, και σκεφτόμουν πού να πάω και λοιπά. Όμως, ταυτόχρονα η γυναίκα μου, αυτό δεν το ανέφερα, δουλεύουμε ακριβώς πάνω στο ίδιο. Είναι και αυτή παλαιοντολόγος, δουλεύει και αυτή με τις χελώνες, πολύ καλύτερη από μένα. Αυτή είναι top 3, top 5, ας πούμε, στον κόσμο. Εξαιρετική, ίνδαλμα. Οπότε ήταν και αυτή στο μίξ της όλης κουβέντας, του τύπου με το θέμα κλπ. Και εγώ ήμουνα στο δίλημμα είτε να πάω στη Μεντόζα που είναι η επαρχία που ήταν αυτός που μου είχε προτείνει το θέμα, αλλά στη Μεντόζα δεν έχεις πολύ ύπαιθρο. Οπότε εγώ έλεγα, εγώ θέλω να πάω Παταγωνία τώρα. Να πάω στη Μεντόζα, εντάξει, ωραία είναι, Άνδης, κρασιά κλπ. Δεν τρελαίνομαι, από την αλήθεια. Εγώ θέλω Παταγωνία. Οπότε ήμασταν στη φάση, ωραία, να βρούμε πως κάποιο θέμα το οποίο να είναι εκεί, να μπορείς να το κάνεις εκεί και να με επιβλέψει αυτή που μετά παντρευτήκαμε. Οπότε μόλις ήμασταν σε αυτή την κουβέντα εκεί στο 14 και εγώ ήμουν στη φάση, ναι, θέλω να έρθω να ελέγξω, να δω πώς είναι η πόλη, το μουσείο και όλα αυτά, εκεί λοιπόν έδεσε το γλυκό από όλες τις απόψεις. Στην ουσία ήταν πράγματα τα οποία έγιναν παράλληλα, όλα αυτά χρειάζονται κάποιους μήνες οργάνωσης. Σε όλο αυτό το διάστημα παράλληλα προχώρησε το επαγγελματικό και το αισθηματικό. Οπότε είχε δέσει όλο αυτό, έκανα τα χαρτιά μου το καλοκαίρι, το δικό μας το καλοκαίρι του 2014 με το Μοντιάλ τότε και περίμενα μέχρι τέλος του χρόνου, γιατί οι αιτήσεις εδώ γίνονται Ιούλιο μήνα και μέχρι το Δεκέμβριο σου βγαίνουν τα αποτελέσματα για να ξεκινήσεις Απρίλιο του επόμενου έτους. Οπότε εγώ είχα φτάσει στο διδακτορικό, ήταν σε ένα πολύ προχωρημένο επίπεδο, στο τέλος του χρόνου δηλαδή το είχα έτοιμο και περίμενα να δω αν θα βγει η θέση εδώ στην Αργεντινή, ώστε να το παρουσιάσω και να κλείσω. Βγήκε η θέση τέλη Δεκεμβρίου του 2014, παρουσίασα το Φεβρουάριο του 2015 το διδακτορικό και μέσα Μαρτίου του 2015 ήρθα εδώ. Αλλά ταυτόχρονα ήμουνα ήδη δεσμευμένος επαγγελματικά εδώ, δεσμευμένος επίσης αισθηματικά εδώ και τα δύο πράγματα μαζί, οπότε ήμασταν κάπως έτσι. Φαντάζομαι ότι δεν ήταν επιβλέπουσα καθηγήτρια μετά. Όχι, μετά δεν ήταν. Δεν μπορούμε. Εδώ υπάρχουν αυστηροί τέτοιοι κανόνες, οπότε φαντάζομαι ότι έχουμε ένα online σύστημα το οποίο ανεβάζουμε τα πάντα και σε αυτό πρέπει να δηλώσεις με ποιον είσαι παντρεμένος και ακόμα εδώ μάλιστα είναι αρκετά απελευθερωμένο αυτό. Μπορείς να έχεις παιδί χωρίς να σε κάνει παντρεμένος, χωρίς καν σύμφωνο συμβίωσης. Αυτό είναι για τα παιδιά, δεν έχει καμία διαφορά και είσαι ελεύθερη να κάνεις ό,τι θέλεις. Αλλά εφόσον, ας πούμε, έχεις αποκτήσει παιδί με κάποιον συνάδελφο
ενώ δεν έχεις κάποιο σύμφωνο συμβίωσης ή κάποιο γάμο, πρέπει να δηλώσεις ότι έχεις κοινό παιδί με άλλο συνάδελφο, γιατί μετά αυτό σε αποκλείει από τέτοιου είδους περιπτώσεις, όπως επίσης και το να είμαστε σε ίδιες επιτροπές. Δηλαδή, φαντάσου ότι υπάρχουν επιτροπές που να συμμετάσχουμε, δεν μπορεί να είναι ένα ζευγάρι να είναι μέσα στην επιτροπή. Ή σε κάποια θέματα, αν θα χρειαστεί να πάρουμε κάποιες θέσεις ευθύνης, δεν μπορούμε να τις μονοκολούμε, γιατί δεν θέλουν να έχουν νεποτισμό σε αυτά τα θέματα. Οπότε μπορούμε να αναπτύσσουμε την έρευνά μας, αλλά υπάρχουν κάποιες τέτοιες δικλείδες ασφαλείας. Και επίσης κοιτάνε και το γεγονός αν δημοσιεύεις μαζί. Οπότε κοιτάνε και αυτό στην αξιολόγηση ως ένα βαθμό και θα πρέπει να δικαιολογείται. Στη δική μου την περίπτωση, ας πούμε, που είμαστε και οι δύο κάνουμε χελώνες, προσπαθούμε να μην δημοσιεύουμε πολύ μαζί. Βέβαια, τα αντικείμενά μας είναι διαφορετικά, αλλά αν ξαφνικά δούνε ότι ένα ζευγάρι δημοσιεύει συνεχώς μαζί όλες τις εργασίες, μπορεί να έχεις κάποιο ζήτημα σε κάποιες από τις αξιολογήσεις. Οπότε είναι ένα θέμα το κοιτάνε. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να επιβλέψουμε ταυτόχρονα το ίδιο άτομο. Δηλαδή, αν έχουμε κάποιον φοιτητή ή κάποια φοιτήτρια, μπορούμε να κάνουμε επίβλεψη αυτού του προσώπου και ας είμαστε ζευγάρι. Πολύ ωραία. Βασικά, αυτό που δεν κουμπίσαμε νωρίτερα, που θέλω να μου πεις περισσότερα, είναι ιδίως αυτό το φεύγεις από την Ελλάδα, χωρίς από ό,τι έχω καταλάβει να φύγεις στο εξωτερικό, εντάξει, ίσως για κάποιο ταξίδι μόνο πιο πριν. Πώς είναι ο πρώτος ιδίως καιρός ότι από Ελλάδα φεύγω Λατινική Αμερική σε ένα καινούριο μέρος που φαντάζομαι ότι δεν ξέρεις κανέναν, εντάξει, εκτός από την μετέπειτα, δηλαδή σύζυγο που τη γνώρισες σε κάποια φάση και πάει λέγοντας. Πώς ήταν δηλαδή ίδιος αυτός ο πρώτος καιρός? Ήταν δύσκολο, πραγματικά, και ούτε φανταζόμουν το πόσο δύσκολο θα ήταν. Είχα ταξιδέψει στην Ευρώπη σε διάφορες πόλεις και σαν τουρισμό, αλλά και για να δω υλικό για το διδακτορικό μου. Είναι πιο μακριά από όσο ακούγεται το να έρθεις Αργεντινή ή Λατινική Αμερική ή στο άλλο ημισφαίριο. Μου κόστισε αρκετό καιρό. Δηλαδή, μπορώ να πω ότι ακόμη και εδώ που ήρθα και είχα κάποια πράγματα λυμμένα εξαιτίας της προσωπικής σχέσης, μου πήρε πάνω από 3 χρόνια να νιώσω καλά. Δεν μιλούσα τη γλώσσα καθόλου, οπότε την έμαθα στην πορεία. Η Αργεντινή είναι μια χώρα που, ενώ έχει αρκετές ομοιότητες με την Ελλάδα, γιατί έχει πολλή κουλτούρα ιταλική, πολλή κουλτούρα ισπανική από όλους τους μετανάστες που έχουν έρθει από αυτές τις χώρες. Επομένως, το μεσογειακό στυλ υπάρχει εδώ. Η ίδια φασαρία, το ίδιο μπάχαλο σε ορισμένες περιπτώσεις, οι ίδιες γεύσεις και ήχοι. Είναι μια χώρα πολύ διαφορετική. Καταρχήν, αυτό το που με δυσκόλεψε πάρα πολύ στην αρχή ήταν το μέγεθος. Δηλαδή, είναι μια χώρα σαν να ζεις στην Ευρώπη σε μέγεθος. Και εγώ, για να πάω από εδώ στην πρωτεύουσα, είναι 1500 χιλιόμετρα, τα οποία πρέπει να τα κάνω είτε με αεροπλάνο είτε οδικός. Είναι μια χώρα ομοσπονδιακή που έχει τις επαρχίες, σαν να λέμε τις πολιτείες των ΗΠΑ της Αμερικής. Κάθε επαρχία έχει την κυβέρνησή της, και η επαρχία που ζω εγώ, το Τσουμπούτ, είναι σαν την Ελλάδα σε μέγεθος. Χρειάζεται να πάω, ας πούμε, στις Άνδεις για διακοπές και είναι 600 χιλιόμετρα, 650 χιλιόμετρα, και είμαι μέσα στην ίδια επαρχία. Η απόσταση, οι αποστάσεις μου πήραν το μεγαλύτερο χρόνο να τις συνηθίσω. Και η απόσταση φυσικά από την Ελλάδα. Είχα στο μυαλό μου τότε ότι έλα μωρέ, εντάξει, άμα χρειαστεί κάτι μπορώ να πάω Ελλάδα. Είχα την ψευδαίσθηση, γιατί αυτό είναι ψευδαίσθηση φυσικά, ότι έχοντας κάποια χρήματα στην άκρη και πες ότι συμβεί κάτι, χρειάζομαι κάτι ή με χρειάζεται κάτι η οικογένειά μου, ότι παίρνω το επόμενο αεροπλάνο και είμαι εκεί. Χρειάζεται να πάρω τουλάχιστον 3 αεροπλάνα. Παταγωνία, Buenos Aires σε κάποια πόλη της Ευρώπης τύπου Μαδρίτη ή Ρώμη, από εκεί Αθήνα ή Θεσσαλονίκη στην καλύτερη περίπτωση. Γιατί αν δεν υπάρχει θα πρέπει να κάνω κι άλλο ενδοευρωπαϊκό ταξίδι. Και μετά από εκεί Καρδίτσα με αυτοκίνητο. Οπότε στην καλύτερη περίπτωση χρειάζεται να ταξιδεύω 26-27 ώρες ή 48. Μερικές φορές το έχω κάνει και σχεδόν 70 κάτι ώρες, όταν δεν τέριαζαν και έπρεπε, πήγαινα Κωνσταντινούπολη και να περάσω το βράδυ εκεί. Οπότε είμαι μία ολόκληρη μέρα ή έως 3 μέρες μακριά από κάποιον που μπορεί να με χρειάζεται ή κάποιον που μπορεί να χρειάζομαι εγώ. Και στις καλές περιπτώσεις που αυτό χρειάζεται μπορώ να το κλείσω έτσι από νωρίς για να πετύχω καλές τιμές, για όλο αυτό το ταξίδι χρειάζομαι σήμερα τουλάχιστον 2.000.
Το οποίο, αν θέλουμε να ταξιδέψουμε σαν οικογένεια, είναι απαγορευτικό σχεδόν. Δηλαδή, χρειαζόμαστε 5 με 6 χιλιάρικα μόνο για να πούμε θα πάμε διακοπές στην Ελλάδα. Το οποίο σε καλές εποχές που μπορούσαμε να το κάνουμε, σήμερα είναι πολύ δύσκολο για μας να το κάνουμε. Και αν χτύπα ξύλο συμβεί κάτι κακό, μπορεί να θέλω τόσα λεφτά μόνο εγώ να παίρνω το επόμενο αεροπλάνο, δεν με ενδιαφέρει πού και πώς. Μπορεί να χρειαστώ 5 με 6 χιλιάρικα στο νερό για να είμαι εκεί. Και ποτέ δεν είσαι, αν κάτι πραγματικά είναι αναγκαίο και επίγον, ποτέ δεν φτάνεις στην ώρα σου και ποτέ δεν φτάνεις στο χρόνο που να μπορείς να βοηθήσεις. Ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα τελικά μετά από 10 χρόνια που συνειδητοποιείς είναι το πόσο μακριά είσαι από την οικογένειά σου, το πόσο μακριά είσαι από τη χώρα στην οποία μεγάλωσες και στην πραγματικότητα πρέπει όντως να τα αφήσεις πίσω. Αν θέλεις να μην σε ταλαιπωρεί ψυχολογικά αυτό, πρέπει να δεχτείς ότι μπορεί να περάσουν και 2 και 3 και 4 χρόνια που να μην δεις κανέναν. Σε αυτό το πάθαμε, ας πούμε, στον κορονοϊό. Στην πανδημία, που ήμασταν κλεισμένοι εδώ, ήσασταν κλεισμένοι εσείς εκεί, πέρασαν σχεδόν 3 χρόνια και δεν είχα δει την οικογένεια. Σαν συνδυασμό πανδημίας και οικονομικό. Οπότε έχει ζόρι έχει αυτό το πράγμα, ζόρι. Αλλά απ' την άλλη χώρα σε ανταμείβει. Έχει μια ποικιλία τεράστια. Από τους καταράκτες του Ιγουαζού που είναι ζούγκλα, έχεις τους παγετώνες στις Άνδης, την Οσουάια κάτω το τέλος του κόσμου, όλη την πλευρά του Ατλαντικού που με πιγκουίνους και με γουανάκο και με όλα αυτά, άγρια ζωή, άγρια φύση. Έχει σχεδόν τα πάντα, όλα τα περιβάλλοντα, ερηνικό περιβάλλον με κάκτους και τέτοια. Νομίζω το μόνο που δεν έχουμε είναι νησιά, αλλά να πεις ποια άλλη χώρα έχει, ξέρεις, τόσα νησιά και όλο αυτό, είναι σχεδόν μοναδικό της Ελλάδας. Αλλά όλα τα άλλα, από ψηλό βουνό με παγετώνες μέχρι μεγάλες τεράστιες παραλίες, ζούγκλα, κρύο, μπορείς να τα βρεις. Οπότε, μένοντας στην Αργεντινή και στην ουσία προσπαθώντας να γνωρίσω μια διαφορετική επαρχία, μια διαφορετική πολιτεία κάθε χρόνο, είναι σαν να πηγαίνεις όλο τον κόσμο ταξίδι. Δεν νιώθω ότι μου λείπει κάτι. Μπορώ να βρω ό,τι θέλω. Η κουλτούρα είναι πολύ μεσογειακή, οι άνθρωποι πολύ ανοιχτοί. Η γλώσσα είναι ένα ζήτημα, πρέπει να μάθεις τα αργεντίνικα, αλλά από τη στιγμή που τα μάθεις σου ανοίγει ένας ολόκληρος κόσμος μουσικής, ταινιών, βιβλίων, όλος ο ισπανόφωνος κόσμος. Μετά μπορείς να ταξιδέψεις σε πάρα πολλές χώρες στον κόσμο και να μιλάς ισπανικά, οπότε είναι ένα skill που βολεύει. Κάπως έτσι είναι το ζήτημα. Αλλά η μετανάστευση είναι ζόρι τόσο μακριά. Είναι πιο μακριά από ό,τι κάποιος το περιμένει. Σε επηρεάζει ψυχολογικά. Δεν είναι εύκολο. Και αν δεν μπορείς να το αντέξεις, θα αποτύχει, ας πούμε, και το project που θα κάνεις. Εγώ είχα φάσεις που δεν ήμουνα καλά λόγω της απόστασης. Πολύ ωραία. Πριν πάμε σε αυτές τις καταστάσεις, μια ερώτηση μόνο. Πώς είναι να μεγαλώνεις οικογένεια, ίδιος παιδί, εκτός Ελλάδας και πόσο μάλλον σε ένα τόσο διαφορετικό περιβάλλον? Είναι challenging, είναι περίεργο. Εγώ νομίζω, καταρχήν, εντάξει, είμαι πολύ ευχαριστημένος με τις συνθήκες της χώρας σε παιδεία και υγεία κλπ. Οπότε σε αυτό δεν είχα κάποιο ιδιαίτερο ζήτημα. Εμένα το πιο δύσκολο ήταν το πώς θα μεγαλώσεις ένα παιδί σε ένα περιβάλλον με αρκετές διαφορετικές γλώσσες και με διαφορετικές κουλτούρες. Δεν μιλούσα αργεντίνικα, οπότε ας πούμε, η μάνα του μιλούσε στα αργεντίνικα, εγώ του μιλούσα ελληνικά, μεταξύ μας μιλούσαμε στα αγγλικά. Για μένα το πιο ζώρικο θέμα ήταν το όσο θα μπορώ να του εμφυσίσω πράγματα της ελληνικής κουλτούρας, την ελληνική γλώσσα, την ελληνική ιστορία, όλο αυτό το κομμάτι που φέρνω εγώ στο τραπέζι, όλο αυτό το ζήτημα, το ήθελα, η αλήθεια είναι. Και είναι δύσκολο. Φυσικά ένα ζήτημα σε αυτό είναι ότι είμαστε αρκετά μακριά, οπότε δεν μπορούσε να έχει πάρα πολύ επαφή με παππούδες, με τη χώρα και όλα αυτά. Και μετά είναι τόσο απαιτητική η προσαρμογή εδώ, που και εγώ ίδιος άρχισα να αφήνω πίσω την Ελλάδα σε πάρα πολλά σημεία. Αυτό ήταν το challenging. Θυμάμαι να με απασχολεί πάρα πολύ αν θα μιλήσει ελληνικά ή όχι. Αυτό ήταν ένα βασικό ζήτημα το οποίο είχα.
Προσπαθούσα να συμμετάσχω στις κοινότητες εδώ, γιατί υπάρχουν σε διάφορες πόλεις, υπάρχουν ελληνικές κοινότητες που κρατάνε έτσι κάποια ήθη, κάποια έθιμα, και αυτό δεν ήταν πολύ εύκολο. Οπότε νομίζω ότι αυτό ήταν το ζήτημα που με δυσκόλεψε παραπάνω. Και ότι νιώθω αυτό, ότι πάντα στο μυαλό μου είναι πώς θα καταφέρει να περάσει έστω και ένα μήνα το χρόνο με τους παππούδες του, με τους θείους του, στην Ελλάδα, κάτι να δει από όλο αυτό το οποίο εγώ έχω ζήσει και έχω μεγαλώσει. Αυτό είναι αυτό το οποίο μου λείπει. Και οπότε αναγκαστικά ε, έχει μεγαλώσει σχεδόν εξ ολοκλήρου σαν Αργεντίνος και έχω μέσα μου όλο αυτό το conflict, τη σύγκρουση, το τι θα του δώσω από Ελλάδα. Σε κάποια στιγμή έφτασαν να με κοροϊδεύουν εντός εισαγωγικών Μίστερ Πορτοκάλος. Δεν ξέρω αν έχεις δει αυτή την ταινία Γάμος Αλληλινικά, που ήταν ο Μίστερ Πορτοκάλος, που έλεγε δώσ' μου μια λέξη, να σου πω ότι είναι από την Ελλάδα κλπ. Ότι ήμουν σε μια φάση που ήμουν πάρα πολύ έτσι πιεστικός με αυτό το θέμα και έλεγα όχι πάλι ο Μίστερ Πορτοκάλος. Οπότε αυτό ήταν ένα ζήτημα. Και δεν είχα καμία ελληνική επαφή. Έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα, εδώ δεν υπάρχει κανένας άλλος Έλληνας στην πόλη την οποία ζω. Πιο κοντινή ελληνική κοινότητα είναι στα 400 χιλιόμετρα. Πολύ καλή κοινότητα κάτω στο Κομοδόρι Βαδάβια, αλλά είναι και αυτή μακριά. Επομένως δεν είχα καμία επαφή με κανέναν Έλληνα και με τίποτα ελληνικό. Κάποια στιγμή οδηγούσα είχαμε πάει σε μια παραλία εδώ και βλέπω ένα σπίτι σαν τα ελληνικά νησιά. Με τον τρούλο, το γαλάζιο κλπ. Τα παράθυρα και δεν μπορεί, αυτό σαν Έλληνας. Κάτσε και έφτιαξε τέτοιο σπίτι. Χτυπάω και όχι. Ήταν Αργεντίνος, απλώς το άρεσαν πολύ τα ελληνικά νησιά και είχε φτιάξει το σπίτι του σαν ελληνικό νησί. Έτσι εντελώς διαφορετικό. Οπότε δεν είχα καθόλου αυτό το οποίο θεωρώ ότι θα το έκανε πιο εύκολο. Στον Buenos Aires, για παράδειγμα, υπάρχουν και ελληνικά σχολεία. Η ελληνική κοινότητα εκεί έχει φτιάξει ιδιωτικά σχολεία, στα οποία κάνουν και ελληνικά και ελληνική ιστορία, και μάλιστα κάποια από αυτά είναι μέσα στα καλύτερα ιδιωτικά σχολεία της πόλης. Και προφανώς πάνε εκεί τα παιδιά της ελληνικής κοινότητας, αλλά πάνω από τους μισούς μαθητές δεν είναι Έλληνες ή δεν έχουν ελληνική καταγωγή. Και μπορεί να συναντήσεις Αργεντίνους να μιλάνε ελληνικά επειδή απλώς πήγαν στο ελληνικό σχολείο και είχαν πέρα από τα αγγλικά επιπλέον γλώσσα ελληνικά. Και μιλάνε μια χαρά. Θεωρώ δηλαδή ότι αν μέναμε στο Buenos Aires θα ήμουν πιο καλά, γιατί έχεις 3-4 μεγάλες ελληνικές κοινότητες, έχεις σχολείο που θα μπορούσε να πάει εκεί το παιδί και να έχεις μια τέτοια επαφή, και κόσμο φυσικά, από τουρίστες μπορεί να πετύχεις μέχρι... Εδώ παρακαλάω να έρθει κάποιος Έλληνας στο μουσείο, να δει το μουσείο. Και είμαι στη φάση ας έρθει οποιοδήποτε, ρε παιδί μου, άμα έρθει κάποιος Έλληνας φωνάξτε με και έρχομαι να κάνω ξενάγηση. Μου λείπει πολύ αυτό. Μου λείπει αυτό το κομμάτι της ταυτότητας, το οποίο το έχω αφήσει πίσω. Εντάξει, μετά από αυτό το επεισόδιο, τώρα θα σε ακούσουν τόσοι που πιστεύω ότι θα έρχονται για τους επόμενους μήνες τσούρμα ολόκληρα να κάνεις ξεναγήσεις. Πραγματικά να έρθουν, ακόμα και βλέπω κάποιους που κάνουν εκπομπές, αλλά πάνε μόνο Buenos Aires, δηλαδή μένουν εκεί και λέω ελάτε έστω και εδώ ρε παιδί μου, να δείτε πιγκουίνους, να δείτε δεινόσαυρους, να δείτε όλα αυτά τα πράγματα, γιατί όχι. Έτσι λίγο να μιλήσω με κάποιον. Γι' αυτό χαίρομαι και με σένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση αυτή. Είναι μια ευκαιρία να μιλήσω ελληνικά, που αλλιώς στην καθημερινότητά μου, πέρα από την οικογένειά μου, δεν το κάνω με κάποιον άλλο. Τελικά το παιδί το κατάφερες, έμαθε ελληνικά, μιλάει ή όχι? Εκεί ήταν μεγάλο ζήτημα. Δεν μιλούσε καθόλου. Και εγώ ήμουν του τύπου, γιατί δεν μιλάει ελληνικά. Νεύρα, έτσι, όχι. Χαλαρά είμαστε μεταξύ μας τώρα. Και κάποια στιγμή αυτό μου είχε στοιχήσει εμένα. Έλεγα δεν γίνεται να μην δεν μιλάει ελληνικά. Πρέπει να μιλάει ελληνικά. Και με παίρνουν από την πρεσβεία, γιατί έχουν μια λίστα με όλους εμάς, και μου λένε, αυτό είναι πριν από σχεδόν 4 χρόνια, μου λένε είναι κάποιες καθηγήτριες οι οποίες είναι Ελληνίδες και ήταν εδώ στην Αργεντινή και στη Χιλή και κάνουν μια έρευνα για το επίπεδο των ελληνικών σε Έλληνες πρώτης, δεύτερης και τρίτης γενιάς. Και θέλουν να μιλήσουν με το γιο σου. Και λέω, αυτό δεν μιλάει ελληνικά. Δεν μιλάει καθόλου. Τι να μιλήσουν. Και μου λένε, όχι. Και παρόλα αυτά θέλουν να μιλήσουν. Εντάξει, ξέρω εγώ, ας έρθω. Συνδεόμαστε, ήταν μέσω Zoom. Μου λένε, πήγαινε σε άλλο δωμάτιο εσύ. Μα λέω, πήγαινε σε άλλο δωμάτιο εσύ. Άμα χρειαστεί, θα σου στείλω μήνυμα να έρθεις. Και κάθισαν 4 ώρες και ο μικρός μιλούσε ελληνικά με αυτές.
Εγώ έχω μείνει παγωτό, έτσι. Λέω, Σε τι ποια γίνεται ηλικία? τώρα. Αυτό τώρα ήταν 6 έως 7, κάπου εκεί. Μου λένε, θα σου πούμε, θα κάνουμε άλλη κλίση, να σου πούμε το τι παίζει. Και μου λένε, το παιδί λένε τρίγλωσσο. Και μόνο που τα πρώτα 2-3 χρόνια μιλούσατε, εσύ του μιλούσε στα ελληνικά, η μάνα του στα αργεντίνικα και μαζί μιλούσε στα αγγλικά, έχει μάθει και τις τρεις γλώσσες. Απλώς τις έχει μάθει σε διαφορετικό επίπεδο και με διαφορετική σειρά προτίμησης. Μιλάει native αργεντίνικα, εξαιρετικά αγγλικά για την ηλικία του και βασικά ελληνικά για την ηλικία του. Αλλά όταν έρθει αντιμέτωπος με έναν συνομιλητή, επιλέγει τη γλώσσα που θα του μιλήσει με αυτή τη σειρά προτίμησης. Οπότε λέει, με σένα που ξέρει ότι μιλάς ισπανικά και αγγλικά και ελληνικά, θα μιλήσει πρώτα ισπανικά. Αν δεν μπορεί για τον οποιοδήποτε λόγο ή δεν θέλει να σου μιλήσει στα ισπανικά, θα σου μιλήσει στα αγγλικά και μόνο σαν τελευταία επιλογή θα σου μιλήσει στα ελληνικά. Μου λέει, μην τον πιέσει ποτέ. Έτσι λειτουργεί πριν ο εγκέφαλό του, αλλά μην είναι ήσυχο ότι μιλάει ελληνικά και θα τον δει να μιλάει σε περιπτώσει που δεν έχει άλλη επιλογή. Και έτυχε σε φάση να είμαστε στον ίδιο χώρο με του γονεί μου και την αδερφή μου, να μιλάει σε μένα στην ίδια συζήτηση, να μιλάει σε μένα αργεντίνικα, να πάει στην αδερφή μου που ζει Αγγλία και ξέρει ότι μιλάει αγγλικά, να τη απαντάει στα αγγλικά και μετά να γυρνάει στου γονεί μου να του μιλάει στα ελληνικά. Και μετά να το ρωτάω κάτι εγώ στα ελληνικά και να μου απαντάει στα ισπανικά. Οπότε είναι φοβερό αυτό το θέμα με τη γλώσσα. Εκεί εγώ ηρέμησα, εκεί χαλάρωσα, γιατί μου το έπανε κιόλας, μου λένε μην τον πιέσεις, δεν πρέπει να τον πιέσεις, γιατί θα του δημιουργήσεις ζήτημα. Είναι έτσι αυτή η κατάσταση, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα εσύ, έχει να κάνει με το περιβάλλον. Οπότε λέει, αν φτάσει σε ένα σημείο και είσαι μόνος μαζί του στην Ελλάδα και πρέπει να μιλήσετε ελληνικά, θα μιλήσει ελληνικά και μπορεί να μιλήσει και σε σένα, χωρίς κανένα πρόβλημα. Ή μου λέει κάποια στιγμή μπορεί να θέλει να σου πει ένα μυστικό και να είναι σε έναν χώρο που να μιλάνε και ισπανικά και αγγλικά, θα στο πει στα ελληνικά για να μην το καταλάβει κανείς. Μου λέει δέξου. Και το δέχτηκα. Πολύ ωραία, γιατί μου άρεσε αυτό που μου είπε. Με απελήθευσε δηλαδή αυτό που ξέρω κι εγώ, γιατί κι εγώ προφανώ θέλω πω, όλοι όσοι ζούμε στο εξωτερικό έχουμε αυτά τα διλήμματα. Εμεί, δηλαδή, αυτό που ψάχναμε, διαβάζαμε και τέτοια είναι ότι όλα, τουλάχιστον όσα βιβλία είχαμε διαβάσει, ότι σου έλεγαν ότι οι γονεί πρέπει να μιλάνε, ακόμα και αν είναι, όπω είπε και εσύ, ισπανικά, ελληνικά, να μιλάνε τη δικιά του γλώσσα στο παιδί, ακόμα και αν π.χ. μετά το παιδί πάει λίγο τώρα σε αγγλικό σχολείο. Και θα μάθει τα αγγλικά του σχολείου, θα μάθει τι δύο γλώσσε από τον καθένα γονιό ξεχωριστά. Και προφανώ το κάθε παιδί θέλει το χρόνο του. Συνήθω αρχίζουν να μιλάνε τη γλώσσα τη μητέρα πιο νωρί, επειδή εντάξει, ιδίω στον πρώτο καιρό έχουν περισσότερη καλύτερη επαφή. Και π.χ. λίγο τώρα μπορεί να αρχίσει να μιλάει στα 3-4 π.χ. τη γλώσσα τη μαμά, μπορεί να μιλήσει τη γλώσσα του μπαμπά στα 5-6. Αλλά αντίστοιχα θέλω να το τονίσω αυτό και το φέρω στη συζήτηση, επειδή πολλοί κάνουν αυτό το λάθο ή που δεν το ψάξαν, θέλω να πω, όσο μα δεν είχαν την τύχη τέλο πάντων να δουν αυτέ τι έρευνε και αυτά τα βιβλία. Και π.χ. το δοκιμάζουν κανένα χρόνο, καταλαβαίνουν το παιδί λέει δεν ξέρει ελληνικά και μετά σταματάνε. Ναι, άμα σταματήσει π.χ. στα 3, ναι, δεν θα μιλήσει ελληνικά ποτέ. Και ιδίω το χειρότερο που θα κάνει, όπω τόνισε και εσύ, άμα το πιέσει για κάτι, εντάξει, εκεί πέρα μπορεί να του δημιουργήσει σε ένα κάποιο σύμπλεγμα και να μην θα τα μιλήσει μετά ποτέ στη ζωή του και να μην θέλει να κάνει τίποτα με τη χώρα κιόλα, όχι απλά με τη γλώσσα. Ακριβώς. Ευτυχώς αυτό μου το έπανε νωρίς και το εμπέδωσα. Και εντάξει, ζει τόσο μακριά, έχει τέλο πάντων την οικογένειά σου φυσικά που ασχολείσαι κλπ. Γενικά την κατάσταση στην Ελλάδα, πώ τη βλέπει από μακριά, παρακολουθεί τα τεκτενόμενα από την πρώτη μέρα μέχρι σήμερα που έφυγε, ή π.χ. σε κάποια φάση άλλαξε κάτι στην πορεία? Εγώ σταμάτησα καταρχήν μέχρι το 2015, όσο δηλαδή ήμουνα στην Ελλάδα, δεν παρακολουθούσα ιδιαίτερα ούτε καν τι γίνεται στην Ελλάδα. Ο πατέρας μου έλεγε πάντα ότι ζω σε μια φούσκα της παλαιοντολογίας, με ενδιέφερε ποιο πέθανε ζώο πριν από εκατομμύρια χρόνια και δεν έβλεπα την ειδησιογραφία της ημέρας. Οπότε η αλήθεια είναι ότι ήμουν λίγο στον κόσμο, ακόμα και όταν ήμουν εκεί. Και με το που ήρθα εδώ ασχολήθηκα πολύ λίγο. Ασχολήθηκα πάρα πολύ με το να προσαρμοστώ εδώ, να είμαι στη δουλειά, με το μικρό, να μάθω τη χώρα. Και με την Ελλάδα αναγκαστικά άρχισα να ασχολούμαι πιο πολύ εκεί στην εποχή του κορονοϊού, όπου φυσικά είχα άγχος έτσι και την οικογένειά μου και λοιπά, σε τι φάση θα είναι, πώς το αντιμετωπίζουν. Ανταλλάζαμε συνεχώς απόψεις το τι γίνεται εκεί, το τι γίνεται εδώ. Εκεί άρχισα λίγο να παρακολουθώ περισσότερο το τι συμβαίνει στη χώρα. Δεν είχα social media, δεν ασχολούμαι καθόλου με social media, οπότε δεν είχα καν αυτή την επαφή. Εκεί άρχισα να παρακολουθώ λίγο παραπάνω.
Και εντάξει, με όσα έχουν συμβεί από το 23 και μετά μπήκα κατευθείαν σε καθημερινή επαφή με το τι γίνεται στη χώρα αναγκαστικά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι τα πρώτα χρόνια δεν παρακολουθούσα τίποτα πέρα από έτσι κάποια βασικά πράγματα που μπορεί να έβλεπα ή τον αθλητισμό για να δω πώς πάει η ομάδα μου. Αυτό. Δεν είχα ιδιαίτερη επαφή. Και είμαι τώρα σε μια φάση που προσπαθώ να γεμίσω και αυτά τα κενά. Πολύ ωραία. Και γίνονται τα τέμπη λοιπόν. Πώς ένιωσες, ας το ξεκινήσουμε έτσι, μιας που το ανέφερες νωρίτερα. Ήθελες να πάρεις το πρώτο αεροπλάνο να πας Ελλάδα. Πώς έζησες την εμπειρία? Καταρχήν ήταν και συνεχίζει να είναι έτσι μια τρέλα, έτσι, μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Εγώ είναι εκεί όταν κατάλαβα ότι είμαι πολύ μακριά, ότι δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Και ό,τι ψευδαίσθηση είχα στο μυαλό μου κατέρευσε, ας πούμε, σε ένα βράδυ. Ψευδαίσθηση ασφάλειας, ψευδαίσθηση ότι είμαι κοντά στην οικογένειά μου, ψευδαίσθηση ότι μπορώ να βοηθήσω, ότι μπορούν να με βοηθήσουν. Και τότε την απόφαση την πήρα μαζί με τους γονείς μου. Εγώ το πρώτο πράγμα που ήθελα να κάνω ήταν να πάρω το επόμενο αεροπλάνο και να έρθω εκεί. Αλλά τις πρώτες μέρες ακόμη δεν είχε ταυτοποιηθεί ο αδερφός μου και τα περισσότερα θύματα. Επομένως, η ταυτοποίηση έγινε 2 και 3 μέρες μετά. Και εμείς αποφασίσαμε ότι θέλαμε να είχαμε ελπίδα, ότι θα μπορούσε κάτι να είχε συμβεί. Ήδη κάποια άτομα που ήταν στο σημείο μαζί του, όπως για παράδειγμα η κοπέλα του τότε, είχε γλιτώσει, άρα λέγαμε γιατί όχι, ενδεχομένως και ο αδερφός μου, κάπου να είναι κάτι να έχει συμβεί. Και εκεί αποφασίσαμε, γιατί εγώ λέω, αν πάρω το αεροπλάνο θα είμαι 48 ώρες σε ένα αεροπλάνο ή στα αεροδρόμια και να θέλω δεν μπορώ να κάνω κάτι και να θέλω δεν μπορώ να βοηθήσω ή τι θα γίνει αν ξέρω εγώ συμβεί κάτι όσο εγώ είμαι στην πτήση χωρίς να έχω καμία επικοινωνία. Οπότε αποφασίσαμε τότε να περιμένουμε. Οι γονείς μου ασχολήθηκαν πάρα πολύ με το να είναι εκεί στα νοσοκομεία και να περιμένουν και εγώ ασχολήθηκα πάρα πολύ με την πληροφορία. Άρχισα να ψάχνω ό,τι μπορεί να υπάρχει στο ίντερνετ, έβγαινα σε συνεντεύξεις, τι λέμε εντάξει, θα βγάλουμε τη φωτογραφία του, το όνομά του και θα βγαίνω όλη μέρα όσο μπορώ, όπου με καλούν, όπου έχει θέση, στο Twitter, στα ραδιόφωνα και θα επαναλαμβάνω το όνομά του, τη φωτογραφία του, τα χαρακτηριστικά του, με την ελπίδα ότι κάπου θα είναι και δεν θα μπορεί να επικοινωνήσει και κάποιος θα το δει και θα πει «Α, είναι αυτός που ψάχνουν». Και εκεί, μέχρι την Πέμπτη το βράδυ που ταυτοποιήθηκε και χάσαμε έτσι κάθε ελπίδα, τότε λέω εντάξει, πρέπει να βρω τρόπο να έρθω στην Ελλάδα και εκεί ήταν αυτό που έλεγα πριν. Συνειδητοποίησα ότι όσα λεφτά και να έχει στην άκρη, σε τέτοια περίπτωση, σε τέτοια απόσταση δεν γίνεται. Και τελικά από την Πέμπτη το βράδυ κατάφερα να είμαι στην Ελλάδα, χάρη σε αρκετούς ανθρώπους που βοήθησαν, να είμαι τη Δευτέρα, να είμαι στην Καρδίτσα, ας πούμε, εκεί, και να δούμε τι θα κάνουμε. Οπότε ήταν μια πολύ, πολύ ζώρικη, πάρα πολύ ζώρικη φάση. Και έκτοτε, σε καθημερινό επίπεδο δυστυχώς, με τον έναν τον άλλο τρόπο ασχολούμαστε με αυτή την υπόθεση. Εντάξει, δεν θέλω φυσικά να μπούμε σε λεπτομέρειες, αλλά να το πω έτσι, αυτές τις πολύ δύσκολες στιγμές, τις πρώτες μέρες είχατε αντιληφθεί, ας το πω, τι πάει να γίνει. Είχατε, ας το πω, το πένθος σας, ψευδαίσθηση, όλα αυτά τα διάφορα τέλος πάντων συναισθήματα, τα οποία λέγατε «ΟΚ, έγινε ένα δυστύχημα», λέω εγώ τώρα. Είχαμε προφανώς όλο αυτό. Ήταν πολύ δύσκολες οι στιγμές εκείνες. Όμως θυμάμαι χαρακτηριστικά πρέπει να ήταν η ίδια ημέρα, η Πέμπτη ή Παρασκευή, γιατί θυμάμαι ότι ήταν πριν μπω στο αεροπλάνο. Οπότε εγώ το αεροπλάνο το πήρα, αν δεν κάνω λάθος, το Σάββατο από εδώ. Οπότε πρέπει να ήταν είτε Πέμπτη ή Παρασκευή και συζητούσαμε για το θέμα της νομικής εκπροσώπησης. Και εγώ ήμουν στη φάση, μιλούσα με τους γονείς μου για αυτό και λέω εντάξει, περιμένετε να έρθω και εγώ και η αδερφή μου να είμαστε εκεί και το συζητάμε από εβδομάδα. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά τον πατέρα μου να λέει ότι με τους ανθρώπους στους οποίους μιλούσε τότε και με αυτά που έβλεπε, λέει ότι μπορεί τη Δευτέρα να είναι αργά γιατί υπήρχαν ενδείξεις ότι επιχειρείται συγκάλυψη. Οπότε πρέπει να έχουμε κάποιον ήδη μέσα στην δικογραφία που σχηματιζόταν
έτσι ώστε να μπορούμε τουλάχιστον να δούμε πως κάπου πρέπει να επέμβουμε. Και ήμασταν από τις πρώτες οικογένειες που δήλωσαν παράσταση και αρχίσαμε να παρακολουθούμε αυτά και θυμάμαι χαρακτηριστικά αυτό, ότι ίσως τη Δευτέρα να είναι αργά. Και στην ουσία έτσι ήταν. Τη Δευτέρα ήταν αργά. Μέχρι δηλαδή εμείς να φτάσουμε και να κάνουμε τις κηδείες των ανθρώπων μας που έγιναν στις 7, στις 8, στις 9 Μαρτίου, είχαν ξεμπαζώσει και βαζώσει τα πάντα. Και ήδη η έρευνα είχε πάει σε μια φάση που ήταν δύσκολη και χρειάστηκε να δουλέψουμε πάρα πολύ για να βελτιώσουμε όσα πράγματα μπορούσαμε να βελτιώσουμε. Αλλά θυμάμαι χαρακτηριστικά αυτό. Θυμάμαι τη λέξη συγκάλυψη να την ακούω πριν μπω καν στο αεροπλάνο. Σε κάποια άλλη συνέντευξη είχα ακούσει κάπως την ιστορία ότι εσύ έψαχνες από το Google και οι γονείς σου πήγαιναν και έψαχναν. Αρχικά, η ερώτηση που θέλω να σου πω είναι τι σας έβαλε τις υποψίες ότι πρέπει να ψάξετε με αυτόν τον τρόπο? Ξέραμε ότι είχαμε πάρα πολλές πληροφορίες, ότι καταρχήν είχαμε δει το χώρο, είχαμε δει ότι είχαν πραγματικά ξεμπαζώσει πάρα πολύ υλικό. Και ακούγαμε τότε και από τους πραγματογνώμονες και από τους τεχνικούς συμβούλους και από τους δικηγόρους ότι το υλικό αυτό που έβλεπαν στο κουλούρ της Λάρισσας που το είχαν αποθέσει εκεί ήταν πολύ λίγο σε σχέση με αυτό που βλέπαμε να λείπει από το χώρο εκεί. Είχαμε ήδη την υποψία ότι πρέπει να υπήρχε υλικό αλλού. Και υπήρχαν οι φήμες ότι πρέπει να ήταν πεταμένο σε κάποιο αμμορυχείο στην περιοχή της Λάρισσας. Και αρκετές οικογένειες από την περιοχή, γιατί υπάρχουν αρκετές οικογένειες από την περιοχή της Θεσσαλίας, ψάχνανε. Θυμάμαι γονείς μου να το ψάχνουν συστηματικά. Εγώ αυτό το οποίο έκανα ήταν περισσότερο μέσω του Google Earth, έκανα αυτό που κάνουμε και στην χαρτογράφηση, τη γεωλογική. Όταν μπεις στο Google Earth έχεις πέρα από την εικόνα, το μοντέλο που βλέπεις σήμερα, υπάρχει επιλογή να δεις ιστορικές φωτογραφίες, τις αεροφωτογραφίες και τις δορυφορικές που έχουν πάρθει και να συγκρίνεις. Εμείς αυτό το κάνουμε πολύ συχνά όταν θέλουμε να πάμε στο ύπαιθρο να δούμε που θα ψάξουμε. Επομένως, αυτό που έκανα ήταν να εντοπίζω αμμορυχεία στην περιοχή της Λάρισσας και να συγκρίνω φωτογραφίες πριν και μετά, προσπαθώντας να δω αν υπάρχει κάποια τέτοια διαφοροποίηση. Και όποτε έβλεπα κάτι, έλεγα στους γονείς μου και μάλιστα βλέπαμε και τη διαδρομή μαζί στο Google Earth, το πώς πρέπει να πας σε αυτούς τους χωματόδρομους. Φυσικά οι γονείς μου έψαχναν και από μόνοι τους οτιδήποτε μπορούσαν να δουν, ρωτούσαν κόσμο. Το κάναμε αυτό αρκετές φορές, μέχρι που κάποια στιγμή πήγανε σε ένα από τα μορυχεία αυτά στη Θέση Πηγάδια, είδανε τα μπάζα που φαινόταν και από το Google Earth. Ήταν τέτοιος ο όγκος τους που μπορούσε να δεις πριν και μετά ότι κάποιος εκεί πήγε και απέθεσε υλικό. Φυσικά υπήρχαν και άλλα μορυχεία που είχαν άσχετο υλικό. Οπότε σε αυτό είδαν ότι είχε συντρίμμια. Οπότε ήταν ξεκάθαρο ότι ήταν από εκεί. Και έδωσαν σήμα στον ανακριτή και από εκεί ξεκίνησε όλη αυτή η δουλειά. Θεωρώ ότι οι γονείς μου τα βρήκανε, εγώ απλώς συνέβαλα στο κάπου σε μια εικόνα, σε κάποιον δρόμο ή τέλος πάντων να δούμε την περιοχή και να πηγαίνουμε να λέμε εδώ τίποτα, εδώ δεν φαίνεται να έχει κάτι, να κάνουμε κάτι τέτοιο. Και το ψάχανα. Και έτσι τελικά εντοπίστηκαν και βρέθηκαν αρκετά στοιχεία και εκεί. Εγώ αυτό που πραγματικά ακόμα και σήμερα δεν μπορώ να το αντιληφθώ είναι ότι είστε οι συγγενείς και ρωτάτε, φαντάζομαι, τους πάντες, πείτε μας πού είναι το υλικό που λείπει. Δηλαδή θες να μου πεις ότι όλο αυτόν τον καιρό σας έλεγαν δεν υπάρχει, είναι αυτό που βλέπετε μόνο Ναι, και δεν λείπει τέλος. κάτι, δεν έχει πάει κάτι κάπου αλλού κάτι. Και γι' αυτό, για παράδειγμα, αρκετές από τις μηνύσεις που είχαν γίνει είχαν αρχιοθετηθεί. Εν μέρει, ένας από τους λόγους ήταν αυτός, ότι δεν υπήρχε κάτι άλλο κάπου αλλού. Επομένως, ήθελε προσπάθεια και είναι κομβικά πιστήρια τα οποία μπόρεσαν σε συνδυασμό και με άλλα στοιχεία να ανασυρθούν υποθέσεις από το αρχείο και να προχωρήσουν φυσικά και σε διάφορες διώξεις. Ήταν ιδιαίτερα για το θέμα της συγκάλυψης, για αυτό το κομμάτι, ας πούμε, το δικαστικό, ήταν ανηφορικό. Ήθελε πάρα πολύ προσπάθεια από πάρα πολλούς συγγενείς και από πάρα πολλές πλευρές που έπρεπε να δούμε. Γιατί το θέμα της συγκάλυψης είναι ένα δεύτερο έγκλημα πάνω στο σιδηροδρομικό έγκλημα. Ας πούμε ότι το σιδηροδρομικό έγκλημα έχει ερευνηθεί αρκετά καλά κατά τη γνώμη μου. Ξαναρωτήσεις άλλους συγγενείς, θα σου πούνε κάτι άλλο. Από την αρχή, το έγκλημα της συγκάλυψης ήθελε πολύ κόπο. Μας πήρε και πολύ περισσότερο χρόνο για να προχωρήσει εκεί, γιατί φυσικά αρνιόντουσαν τα πάντα. Εντάξει, σε γενικές γραμμές προφανώς όλο αυτόν τον καιρό έχουμε ακούσει απίστευτα πράγματα, θεωρίες συνωμοσίες, τέλος πάντων διάφορα.
Εσύ, αν σου ρωτούσα να συνοψίσεις, ποια είναι τα 2-3 πραγματικά προβλήματα που θα έπρεπε να επικεντρωνόμαστε μόνο σε αυτά και τίποτα άλλο? Το βασικό πράγμα, κατά τη γνώμη μου, στο σιδηροδρομικό κομμάτι, είναι η απουσία των συστημάτων ασφαλείας. Αυτό είναι το πιο κομβικό απ' όλα. Κανείς δεν αρνείται τα ανθρώπινα λάθη. Έγιναν εκείνη τη μέρα και τις προηγούμενες μέρες πολλά λάθη από πολλά διαφορετικά άτομα. Γιατί, ανοίγω παρένθεση, ακούμε και την κριτική από την άλλη πλευρά ότι οι συγγενείς δεν μας ενδιαφέρουν τα ανθρώπινα λάθη του σταθμάρχη, του μηχανοδηγού, του οτιδήποτε. Όχι βέβαια. Απλώς αυτά ήταν γνωστά και τεκμηριωμένα ήδη από τις πρώτες μέρες και έχουν ασκηθεί διώξεις για αυτά. Άρα δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι επιπλέον. Είναι ένα θέμα, το θέμα των ανθρώπινων λαθών έχει κλείσει από τις πρώτες ημέρες. Και έχει κλείσει με τρόπο που όλοι είμαστε ικανοποιημένοι με τις κατηγορίες που έχουν απαγγελθεί και στα πρόσωπα που έχουν απαγγελθεί. Το ζήτημα είναι όμως ότι οι πράξεις οι οποίες έγιναν εκείνο το βράδυ και οι παραλήψεις οι οποίες έγιναν εκείνο το βράδυ έγιναν σε ένα σύστημα και έγιναν αυτές που έγιναν επειδή δεν υπήρχε κανένα σύστημα ασφαλείας που θα έπρεπε να υπάρχει. Που είχε πληρωθεί για να υπάρχει, που δηλωνόταν εν μέρει σε κάποιες περιπτώσεις ότι υπήρχε. Και αυτό δεν έθεσε σε κίνδυνο μόνο τον αδερφό μου και τα υπόλοιπα θύματα και τους επιβάτες, έθετε σε κίνδυνο από τον Ιούλιο του 19 που άρχισαν, και βάζω τον Ιούλιο του 19 σαν χρονικό σημείο που είναι το περίφημο κτίριο της τηλεδιοίκησης σηματοδότηση που είχε καεί, από εκείνο το σημείο και μετά χρονικά αρχίζουν πλέον να μαζεύονται αρκετές προϋποθέσεις ότι στο συγκεκριμένο κομμάτι από Λάρισα μέχρι η πλατεία στη Θεσσαλονίκη να υπάρχουν συνθήκες ανασφάλειας. Από τότε μέχρι την νύχτα των Δεμπών η Hellenic Train έχει κόψει σύμφωνα με τα στοιχεία πάνω από 10 εκατομμύρια εισιτήρια. Επομένως, εκατομμύρια άνθρωποι, ορισμένοι πάνω από μία φορά, ορισμένοι πολλές φορές, μπήκανε στον ίδιο κίνδυνο, στο ίδιο κομμάτι της διαδρομής που ήταν ο αδερφός μου εκείνο το βράδυ. Επομένως, δεν αφορά μόνο εμάς. Αφορά όποιον πήρε εισιτήριο ή μέλος της οικογένειάς του που να έχει πάρει εισιτήριο εκείνο το διάστημα και να έκανε εκείνη τη διαδρομή. Επομένως, αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Και εκεί είναι που έχεις τα μεγάλα κακουργήματα και οικονομικής φύσεως και άλλης φύσεως. Έχεις τους πάρα πολλούς εμπλεκόμενους σε διαφορετικές εταιρείες του σιδηρόδρομου ή οργανισμούς ή οτιδήποτε άλλο, ή ανεξάρτητους φορείς. Και εκεί είναι που μπορείς να δεις επίσης και με πολύ καλό τρόπο το μέγεθος της διαφθοράς που υπήρχε στο σιδηροδρομικό σύστημα. Και αυτό συνέχισε και για αρκετούς μήνες μετά τα τέλη και οι ίδιες συνθήκες ή παρόμοιες συνθήκες μπορεί να υπάρχουν μέχρι και σήμερα σε κάποια σημεία της διαδρομής. Γιατί με την ολοκλήρωση της σύμβασης 717 άρων τον Αύγουστο του 2023, μετά είχαμε το φαινόμενο Ντάνιελ, το οποίο κατέστρεψε μέρος της υποδομής. Για πολλούς μήνες, ακόμη και σήμερα, δεν έχει ολοκληρωθεί πλήρως η τηλεδιοίκηση και η σηματοδότηση σε αυτά τα σημεία, σε κάποια από αυτά. Αναμένεται να ολοκληρωθεί τους επόμενους μήνες. Μπορεί να υπάρχουν περιπτώσεις όπου το τρένο να πηγαίνει με παρόμοιες συνθήκες όπως εκείνο το βράδυ. Φυσικά είναι ένα probabilistic σύστημα, ένα σύστημα πιθανοτήτων. Δεν σημαίνει ότι κάθε φορά που ένα τρένο θα κάνει μια διαδρομή σε αυτές τις συνθήκες μπορεί να συμβεί αυτό. Θα συμβεί αυτό, αλλά μπορεί να συμβεί. Υπάρχουν πιθανότητες να συμβεί. Οπότε, αν αφήσει ένα τέτοιο σύστημα τόσο καιρό σε αυτές τις συνθήκες, κάποια στιγμή θα συμβεί το μοιραίο. Το έγκλημα όμως είναι διαρκές. Δεν είναι ότι έγινε μόνο τη στιγμή που συμβαίνει η σύγκρουση. Το έγκλημα είναι διαρκές ότι άφηναν τα τρένα σε συνθήκες ανασφάλειας και τους επέτρεπαν να κινούνται και να απαιτούν αντίτιμο, λες και όλα είναι καλά. Αυτό λοιπόν είναι το κομμάτι το οποίο δυστυχώς πέρασε σε δεύτερη μοίρα με όσα έχουν συζητηθεί. Σε συνδυασμό με αυτό, ακόμα και το θέμα της συγκάλυψης δεν πρέπει να μείνει έτσι. Θα δούμε πώς θα πάει η υπόθεση. Πρέπει κάποια στιγμή να γίνει κατανοητό στον πλήρη του βαθμό τι είδους ακριβώς συγκάλυψη έγινε και γιατί στην υπόθεση αυτή. Δυστυχώς η δημόσια συζήτηση γύρω από αυτό πήρε πολλές φορές μια τροπή περίεργη, λάθος, όπως μπορεί να το χαρακτηρίσει κανείς, και έχουμε μπροστά μας ακόμη πολύ μεγάλο δρόμο. Αλλά νομίζω ότι δεν πρέπει ο κόσμος να αφήνει στην άκρη το θέμα των συστημάτων ασφαλείας και θα πρέπει να απαιτεί μετά από αυτό
κάθε τρένο που θα κυκλοφορεί να κυκλοφορεί με τις σωστές συνθήκες ασφάλειας και να μην επιτρέπει οι άνθρωποι που το χειρίζονται, οι άνθρωποι που παίρνουν αποφάσεις γι' αυτό, να επιτρέπουν στον σιδηρόδρομο να κυκλοφορεί με τέτοια ανασφάλεια, ιδιαίτερα μετά το τέλη. Δηλαδή, εκεί κατέρευσε κάθε αφήγημα. Κάθε αφήγημα εκείνο το βράδυ κατέρευσε. Αυτό. Αλλά δυστυχώς ένα κομμάτι της συγκάλυψης, που εγώ λέω ότι ήταν τριπλή, ένα κομμάτι αυτής της συγκάλυψης ήταν επικοινωνιακό. Όπως συμβαίνει σε όλες αυτές τις περιπτώσεις. Μη καλοκουρδισμένοι κινήθηκαν από το ίδιο το βράδυ και συνεχίζουν μέχρι και σήμερα να συγκαλύπτουν αυτές τις ευθύνες, να συγκαλύπτουν όσο μπορούν την αλήθεια. Προφανώς δεν μπορείς να το συγκαλύψεις ολόκληρο, αλλά ό,τι έχουν μπορέσει να συγκαλύψουν το έχουν καταφέρει. Και εκεί προσπαθούμε κι εμείς, οι συγγενείς που έχουν επιλέξει να εκφράζονται δημόσια γι' αυτό, να το αναδείξουμε. Μια μεγάλη υπόθεση, θα μας πάρει πολλά χρόνια ακόμη. Πιστεύω ότι θα καταλήξουμε εγώ πιστεύω ότι ήδη μπορούμε να πούμε ότι γνωρίζουμε το μεγαλύτερο μέρος της αλήθειας. Σχεδόν θα έλεγα ότι μπορεί να ανακαλυφθεί, γιατί δυστυχώς κάποια στοιχεία καταστράφηκαν, αλλά ό,τι θα μπορούσε να ανακαλυφθεί, θεωρώ ότι το έχουμε βρει σχεδόν όλο. Αυτό που λείπει, μπορεί να λείπουν κάποια κομμάτια του puzzle, αλλά η γενική εικόνα δεν αλλάζει. Και το μεγάλο ερώτημα είναι ότι τι θα γίνει φυσικά με τις ευθύνες. Μόλις έχουν ξεκινήσει τα δικαστήρια και κάποια άλλα αναμένονται, οπότε αυτό θα το ξέρουμε σε μερικά χρόνια από τώρα. Η εκτίμηση που κάνω είναι ότι για τα περισσότερα φυσικά πρόσωπα νομίζω ότι θα αποδοθεί δικαιοσύνη, θα βρεθούν οι ένοχοι και θα πληρώσουμε αυτό που προβλέπει ο νόμος. Το μεγάλο ερώτημα είναι τι θα γίνει με τα πολιτικά πρόσωπα. Αυτό είναι αυτό που είναι ανοιχτό αυτή τη στιγμή και στις τρεις υποθέσεις, και στην υπόθεση του Κύρια της Εδρομική και στην υπόθεση της συγκάλυψης του Μπαζόμαθος και στο οικονομικό κομμάτι για τις συμβάσεις. Οπότε εκεί είναι το μεγάλο στοίχημα και θεωρώ ότι και εκεί θα πρέπει να γίνει κάτι. Γιατί αν για μένα οι ευθύνες είναι ξεκάθαρες και στις τρεις υποθέσεις, η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη. Ο αγώνας αυτός είναι πραγματικά πολύ δύσκολος και θεωρώ ότι αν δεν καταφέρουν να αποδοθούν ευθύνες, έστω ορισμένες από αυτές, στο υψηλότερο επίπεδο, στα πολιτικά πρόσωπα που ευθύνονται, θα μας μείνει μια πικρή γεύση και σε εμάς και σε όλη την κοινωνία. Και αυτό προσπαθούμε αυτό το διάστημα και όλο το επόμενο διάστημα, έστω για κάποια από τα αδικήματα που έχουν διαπράξει, να καταδικαστούν. Αυτό είναι το ζήτημα. Εγώ είμαι πολύ πραγματιστής σε αυτό, πολύ, πολύ ρεαλιστής. Πάω βήμα-βήμα και είμαι στη φάση έστω ένας για ένα. Έστω ένα πολιτικό πρόσωπο για ένα από τα δικήματα που έχει διαπράξει. Έστω αυτό και από εκεί ξεκινάμε μετά και για τα υπόλοιπα. Αλλά προσπαθώ να δεχτώ ότι ενδεχομένως η πολιτική συγκάλυψη που έχει γίνει, που είναι η τρίτη συγκάλυψη που έγινε σε αυτό το έγκλημα, ενδεχομένως να έχει καταφέρει για κάποια δικήματα, κάποια πρόσωπα να μην κατηγορηθούν ποτέ. Δεν μου ανέφερες καθόλου το λεγόμενο μανιτάρι και θα το ακουμπήσω από την άποψη ότι προφανώς έχουμε δει άπειρα και εκθέσεις και το ένα και το άλλο. Ξέρουμε σήμερα ποιο είναι το επικρατέστερο σενάριο. Δηλαδή θέλω να πω, γίνεται μια σύγκρουση. Με τη φυσική, με τη χημεία, δεν μπορούμε να το πω έτσι ομά, να κάνουμε ένα ελεγχόμενο πείραμα και να ξανακάνουμε αυτό το φαινόμενο τουλάχιστον. Καταρχήν, το ζήτημα της πυρόσφαιρας, της ανάφλεξης της πυρκαγιάς είναι ίσως αυτό που έχει απασχολήσει περισσότερο, θα έλεγα, την κοινή γνώμη. Όλο το υπόλοιπο κομμάτι που λέμε τα συστήματα ασφαλείας είναι χιλιάδες σελίδες στη δικογραφία και μιλάμε για δεκάδες κατηγορούμενους για πολλές πράξεις. Είναι δυσανάλογο το ενδιαφέρον μεταξύ κοινής γνώμης και δικογραφίας. Η κοινή γνώμη έχει ασχοληθεί σχεδόν αποκλειστικά με αυτό το θέμα για διαφόρους λόγους. Θα σου πω, αν με ρωτήσεις σήμερα, δεν θα σου πω τι ακριβώς, γιατί δεν θέλω να δημιουργήσω πολεμική. Έτσι, θα φανεί στο δικαστήριο αυτό. Κατά τη γνώμη μου, ξέρουμε ακριβώς το τι έχει γίνει και είναι ξεκάθαρο αυτό και δεν χρειάζεται κανένα πείραμα, κατά τη γνώμη μου, γιατί είναι υπερβολικά ξεκάθαρο. Αν κάποιος σου πει πού πρέπει να κοιτάξεις και τι πρέπει να κοιτάξεις για να το καταλάβεις, νομίζω ότι είναι πολύ απλό και υπάρχει στη δικογραφία. Μένει βέβαια να κριθεί. Εγώ δεν είμαι τεχνικός, δεν είμαι ούτε χημικός, μηχανικός, ούτε όλα αυτά,
Αλλά εγώ προσωπικά, αν και έχω περάσει από πολλά κύματα σε αυτή την υπόθεση, έχω ψάξει ό,τι θα μπορούσα να ψάξω, ακόμη και πραγματικά θεωρίες συνωμοσίας. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένα ζήτημα στο οποίο ταλαιπωρηθήκαμε πάρα πολύ, γιατί περάσαμε πάνω από ένα χρόνο, 1-1,5 χρόνο σίγουρα, χωρίς να έχουμε κάποια κομβικά στοιχεία που αν τα είχαμε τις πρώτες μέρες θα είχαν λυθεί τα πράγματα και θα είχαν λυθεί και όλες οι απορίες. Θεωρώ ότι από τα μέσα του δεύτερου χρόνου και μετά, από τα μέσα του 24 και μετά, άρχισαν να μπαίνουν σταδιακά στη δικογραφία τόσα στοιχεία που έχουν απορρίψει όλες τις εναλλακτικές υποθέσεις, όλες τις εναλλακτικές προτάσεις, άσχετα το τι λέγεται στην κοινή γνώμη. Και νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο το τι ακριβώς έχει γίνει. Δεν θα πω τι και πώς, γιατί στο κανάλι σου το βλέπουν όλο ένα και περισσότερα άτομα. Δεν θα αφήσω κάτι που να μπορεί να κοπεί και να χρησιμοποιηθεί, γιατί το έχω δει αυτό το πράγμα. Εγώ σήμερα είναι 25 Μαΐου εδώ, του 26. Αν με ρωτήσεις, είμαι βέβαιος το τι έχει συμβεί και μπορώ να στο δείξω και να στο πω. Περιμένω και ελπίζω αυτό το πράγμα να κλείσει και εκεί που πρέπει να κλείσει, στη δικαστική αίθουσα, και μετά να το μάθει και η κοινή γνώμη. Βέβαια, ό,τι και να πω εγώ και ό,τι και να βγει και ό,τι και να δείξουμε, η ζημιά η οποία έχει γίνει στο κομμάτι της παραπληροφόρησης σε αυτό το θέμα είναι τέτοια, οι αμφιβολίες που έχουν δημιουργηθεί θελημένα και ακούσια, με σκοπό και χωρίς σκοπό, φυσιολογικά και αφύσικα σε αυτή την υπόθεση είναι τέτοιες, τόσες πολλές, για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα και διαπέρασαν τόσο μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας, που πάντα θα μείνει για πάρα πολλά χρόνια ένα σημαντικό ποσοστό του πληθυσμού που θα σου λέει να ξέρεις, όχι, δεν είναι έτσι. Εγώ πιστεύω κάτι άλλο και δεν μου αρκεί αυτό. Διαπέρασε, έγινε mainstream αυτό το πράγμα και νομίζω δεν υπάρχει λύση σε αυτό. Δεν θα διορθωθεί ποτέ και δεν θα φτάσουμε ποτέ να μπορούμε να πείσουμε τους πάντες. Στην προκειμένη περίπτωση, εμένα με ενδιαφέρει το τι θα γίνει στο δικαστήριο. Με ενδιαφέρει εκεί να υπάρξει μια σαφής απάντηση και να τεκμηριωθεί αυτή. Γίνεται μάχη σε αυτό το θέμα. Υπάρχουν πολλές πλευρές που υποστηρίζουν το δικό τους αφήγημα και θα αφήσω αυτές τις πλευρές να τα βρουν στο δικαστήριο. Εγώ ικανοποιημένος είμαι τελικά. Αν και καθυστέρησε, θεωρώ ότι τελικά όλες οι απαντήσεις είναι μέσα, τόσο για το τι έγινε, όσο και για το τι δεν έγινε. Βέβαια, τα κριτήρια του καθενός είναι διαφορετικά και κάποιος μπορεί να θέλει άλλα πράγματα για να πιστεί. Εγώ στο δικό μου το μυαλό έχω πιστεί. Βέβαια, μέχρι να έρθει η ώρα αυτά να επιβεβαιωθούν. Ελπίζω αυτό να γίνει. Θα είναι ένα θέμα που δεν έχει τελειώσει ακόμα στη κοινή γνώμη και στο δικαστήριο θα τεθούν πάρα πολλά ζητήματα. Εγώ νιώθω αυτή τη στιγμή ότι ο ρόλος μου σαν συγγενής σε αυτό έχει ολοκληρωθεί. Από εδώ και πέρα πραγματικά τη δουλειά έχουν να την κάνουν νομικές ομάδες, έχουν να την κάνουν το δικαστήριο, οι μάρτυρες και είμαι βέβαιος ότι θα την κάνουν. Νιώθω ότι δεν έχω να συνεισφέρω άλλο σε αυτό. Θα έρθει η ώρα που αυτό το πράγμα θα κλείσει. Και τότε όμως δεν θα είναι αρκετό. Θα σου μείνει ένα μεγάλο ποσοστό, θα σου λέει δεν σε πιστεύω. Λες ψέματα ή δεν είναι έτσι, ή ξέρω εγώ έχει συγκαλυφθεί και όλα αυτά. Είναι λίγο μια χαμένη υπόθεση αυτό το πράγμα και δεν μπορεί να γίνει μια τέτοια κουβέντα εύκολα. Πρέπει να καθίσεις να τα βάλεις κάτω και δυστυχώς πάρα πολλοί έχουν διαμορφώσει μια άποψη από την αρχή που πλέον δεν αλλάζει και δεν είναι εύκολο. Και εγώ στο λόγο έχω περάσει από χίλια κύματα. Έχω περάσει πιστεύοντας λίγο πολύ τα πάντα, όλα τα ενδεχόμενα που ακούστηκαν. Έχω ένα σημειωματάριο στο οποίο κρατάω το τι πίστευα κάθε μήνα σαν ποσοστό, το πόσο πίστευα την τάδε εκδοχή ή την άλλη εκδοχή και θα δεις να πηγαίνει έτσι. Γιατί θεωρώ ότι έτσι προσεγγίζεται ένα τέτοιο θέμα. Σήμερα όμως μία από αυτές έχει φτάσει στο 99, κάτι της εκατό και οι υπόλοιπες σχεδόν στο 0. Ποτέ δεν μπορεί στην επιστήμη να φτάσει στο 100% ή στο 0% σε όλα αυτά. Αλλά νομίζω ότι είμαι καλά. Εγώ είμαι ήρεμος από αυτό το πράγμα.
Αλλά ξέρω ότι δημόσια δεν έχω να συνεισφέρω τίποτα άλλο. Με το που θα πω και θα γράψω τη λέξη πυρόσφαιρα, το πράγμα τρελαίνεται. Ο αλγόριθμος τρελαίνεται. Είναι ένα φαινόμενο πλέον αυτό από μόνο του. Οπότε περιμένω να μου το λύσουν άλλοι. Αλλά δεν με τρώει πλέον. Για σχεδόν 2 χρόνια με έτρωγε πάρα πολύ. Από κάποια στιγμή και μετά δεν με τρώει άλλο. Μια επισήμανση και μια μικρή ερώτηση λοιπόν. Αρχικά εγώ αυτό που πρέπει να πω είναι το αυτονόητο ότι και όλα αυτά που κάνατε οι συγγενείς είναι αδιανόητο ότι έπρεπε να τα κάνετε και δεν υπήρχε ένα σοβαρό κράτος, εισαγγελικές αρχές, αστυνομία που θα τα έκαναν από μόνες τους. Άρα, εντάξει, ας το πούμε, τι να πούμε, ευχαριστούμε σαν κοινωνία, εντάξει, και πάλι θλιβερό να το πούμε, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Κάνατε δηλαδή δυσανάλογη δουλειά που δεν θα έπρεπε ποτέ να το σηκώσει κανένας κοινός θνητός. Και για να το κλείσουμε και αυτό, δηλαδή σε έτσι απλές γραμμές, θεωρείς ότι είμαστε έτοιμοι λοιπόν να γίνει αυτή η δίκη? Και φυσικά αυτό πάει και μετά συνδέεται με την επόμενη την ερώτηση μικρή, με το καραγκιόζηλίκι της αίθουσας. Δηλαδή, ακόμα και για την αίθουσα που βλέπουμε όλα αυτά, είναι η κατάλληλη αίθουσα να γίνει, ή μπορούμε με μια απλή σχετικά να πούμε, λέγω τώρα πάμε στην Αθήνα και να λυθούν τα τελευταία αυτά μικρά, ας το πούμε, προβλήματα? Θέλω να είμαι δίκαιος. Οι συγγενείς κάναμε πολλά. Θεωρώ κυρίως το κομμάτι της συγκάλυψης, το κομμάτι αυτής της δικογραφίας που αφορούσε το μπάζωμα, το ξεμπάζωμα, τη διαμόρφωση του χώρου. Εκεί θεωρώ ότι πιέσαμε πολύ, εντοπίσαμε στοιχεία, το κυνηγήσαμε πάρα πολύ αυτό το θέμα και νομίζω ότι εκεί συνολικά εγώ θα δώσω το credit στους συγγενείς συνολικά, χωρίς να θέλω να υπάρχουν κάποιοι που έκαναν κάποια πράγματα, κάποιοι που πια άλλα. Συνολικά όμως είναι κάτι που δεν το αφήσαμε από την πρώτη στιγμή σε όλα τα επίπεδα. Στο κομμάτι της κύριας δικογραφίας, αν εξαιρέσουμε το θέμα της πυρόσφαιρας, το οποίο κατά τη γνώμη μου και αυτό λιμένο ήταν από την αρχή, απλώς έγιναν πολλά διαφορετικά θέματα και πήρε τεράστια διάσταση για να καταλήξουμε λίγο πολύ σε αυτό που τελικά ξέραμε από τις πρώτες μέρες. Σε όλο το υπόλοιπο, εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος με τη δουλειά την οποία έχει γίνει από την ανάκριση. Γιατί σε όλη τη δουλειά που έγινε για τα συστήματα ασφαλείας, για τις συμβάσεις, όλοι αυτοί οι 36 κατηγορούμενοι σχεδόν, ποιος τους έκανε? Κύριε ανάκριση. Σε πολύ πολύ μεγάλο βαθμό. Ναι, υπήρξαν συγγενείς και δικηγόροι που τόνισαν κάποια συγκεκριμένα σημεία, λεπτομέρειες σημαντικές βέβαια, αλλά η βασική δουλειά έχει γίνει από τον εφέτη ανακριτή και από τους πραγματογνώμονές του. Και νομίζω ότι όταν αυτό το πράγμα λίγο θα κοπάσει και φυσικά ανάλογα και με τα αποτελέσματα θα κριθεί στο δικαστήριο αυτό. Αν κριθεί σωστά και δούμε ότι έχει προχωρήσει, θα μείνει στην ιστορία, θεωρώ, σαν μια πολύ καλή δουλειά τηρωμένων των ολογιών και των συνθήκων στις οποίες έγινε. Άρα εκεί εγώ δεν έχω να πάρω κανένα credit στη βασική δικογραφία. Οι αρχές έκαναν σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό το οποίο έπρεπε και μας έχουν δώσει 36 κατηγορούμενους, περισσότεροι με κακουργήματα και με πολύ βαριά κατηγορητήρια. Το κομμάτι των πολιτικών προσώπων είναι άλλο. Εκεί παίζει τεράστιο ρόλο η Βουλή. Και δυστυχώς αυτό το οποίο είδαμε και αποδείχθηκε σε όλες τις περιπτώσεις είναι ότι η συγκεκριμένη Βουλή, η ακρίβεια πλειοψηφία της Βουλής, η πλειοψηφία της Νέας Δημοκρατίας, έκανε τα πάντα για να το συγκαλύψει και να το εμποδίσει. Οπότε εκεί πραγματικά έχει χρώμα και όνομα αυτή που πρέπει να κατηγορήσουμε. Και δεν είναι οι αρχές. Οι αρχές δεν μπορούν να κάνουν κάτι εκεί. Εμποδίζεται από το άρθρο 86. Οπότε ναι, πιστεύω ότι στη δίκη όπου και να γίνει θα έχουμε αποτελέσματα, όμως τα πολιτικά πρόσωπα είναι ερωτηματικό. Όσον αφορά την αίθουσα ήταν απαράδεκτο. Οι περισσότεροι από εμάς κάναμε υπομονή. Δηλαδή μας είπανε και δεν ασχοληθήκαμε ιδιαίτερα με αυτό. Μας είπαν ότι θα μας ετοιμάσουν μια αίθουσα. Εγώ δεν θα πάω στις υπερβολές του Φλωρίδη, του Υπουργού Δικαιοσύνης, η καλύτερη στην Ελλάδα και η καλύτερη στην Ευρώπη, ξέρω, και στο Γαλαξία και όλα αυτά. Μας είχαν υποσχεθεί ότι θα μας ετοιμάσουν μια αίθουσα στην οποία η συγκεκριμένη υπόθεση, με τις συγκεκριμένες προδιαγραφές που έχει, τον αριθμό ατόμων, την πολυπλοκότητα, τη σημασία, θα μπορεί να δικαστεί όπως πρέπει να δικαστεί. Και εγώ δεν έχω πάει ποτέ σε δικαστήριο στη ζωή μου και ούτε έχω πάει ακόμα σε αυτή την αίθουσα. Όταν θα έρθει η ώρα να καταθέσω, θα πάω. Αλλά ακούσαμε το σύνολο των δικηγόρων και από την πλευρά των κατηγορουμένων και από την πλευρά των συγγενών να λένε ότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει. Σε μια τέτοια αίθουσα με εκείνες τις προδιαγραφές που είχε, δεν μπορούσαν να κάνουν τη δουλειά τους. Αυτό είναι το κομβικό.
Να μπορούν οι νομικές ομάδες όλων και των κατηγορουμένων έχουν το τεκμήριο της αθωότητας και πρέπει να υπερασπιστούν και αυτοί, έτσι. Όλες οι πλευρές θα πρέπει να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους. Και αυτό υπήρχε πλήρη συμφωνία. Δεν υπήρχε διχογνωμία ανάμεσα στους συγγενείς. Σε άλλα θέματα, ακόμη και σήμερα διαφωνούμε. Εκεί συμφωνούσαμε όλοι. Ακόμα και του λάδου κατηγορουμένων έβγαινε και είπαν: παιδιά, αυτό είναι παράδειγμα. Δεν μπορεί να γίνει αυτή η δίκη εδώ. Μεθαύριο, στις 27, σήμερα είναι 25 που το ηχογραφούμε, θα ξεκινήσει ξανά μετά από ένα μήνα διακοπή. Είδαμε πλάνο ότι έκαναν αλλαγές, όπως και τότε. Έτσι και μεθαύριο, η προτεραιότητα είναι οι νομικές ομάδες. Εγώ θα εμπιστευτώ τους δικηγόρους μας. Αν μας πούνε ότι εμείς εδώ μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας και να σας εκπροσωπήσουμε όπως αρμόζει, οκ, εμένα δεν με απασχολεί μετά κάτι άλλο. Αν η νομική μας ομάδα πει: παιδιά, εδώ δεν μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας, θα πρέπει να δώσουν μια αίθουσα ώστε να μπορεί να γίνει δουλειά. Είναι τόσο απλό. Πλέον είμαστε σε μια φάση που θα πρέπει οι δικηγόροι, οι νομικοί, οι μάρτυρες, η έδρα να μπορεί να κάνει τη δουλειά της. Και δεν θέλω να μείνει καμία σκιά σε αυτή την υπόθεση που αναφορά αυτό το κομμάτι. Και είναι κρίμα, διότι ήταν το μοναδικό ελεγχόμενο. Είναι κάτι στο οποίο είχαν και το χρόνο και τα χρήματα και την πολιτική βούληση να κάνουν τη σωστή δουλειά. Δεν την έκαναν. Δεν την έκαναν και είναι προφανές αυτό. Είναι ντροπή γιατί δεν το αξίζουμε καν. Δηλαδή, έστω οι συνθήκες που θα μπορούσαμε να κάνουμε τη δίκη αυτή να είναι τέτοιες, ώστε να μην μείνει σκιά από αυτή την πλευρά. Ας μείνουν σκιές σε όλα τα άλλα ζητήματα, τα νομικά, θα ακούσουμε, θα πάρθουν αποφάσεις, όλο αυτό είναι άλλο πράγμα. Αλλά να μην έχει μείνει σκιά στο, ξέρω, ένας δικηγόρος να μην μπορεί να μιλήσει επειδή δεν έχει μικρόφωνο. Ή να μην μπορεί να απλώσει τα χαρτιά του γιατί δεν έχει χώρο να καθίσει. Αυτά τα πράγματα είναι αντικειμενικά. Δεν χωράει εδώ, ξέρεις, κάτι ούτε πολιτική, ούτε τίποτα. Τι να πούμε εδώ. Όταν σου λέει ο άλλος δεν έχω να καθίσω, δεν έχει μικρόφωνο, δεν ακούω τι λέει ο άλλος, ώστε να μπορώ να απαντήσω, ώστε να μπορώ να σε ενημερώσω. Δηλαδή τέτοια κατάσταση. Και δεν ήταν αυτό θέμα συγγενών. Δεν φταίνε σε αυτό, γιατί προσπάθησαν να μας ρίξουν ευθύνη και σε αυτό. Ότι προσπαθήσαμε εμείς να καθυστερήσουμε αυτή την υπόθεση. Όχι, αυτή η ευθύνη είναι στο Υπουργείο Δικαιοσύνης και στους χειρισμούς που έκαναν. Μέχρι να φανταστείς, μέχρι να πάμε εκεί, κανένας δεν είχε πει τίποτα για την αίθουσα. Κανένας δεν είχε εκφραστεί, δεν είχε εκφράσει κάποια αμφιβολία κλπ. Ναι, υπήρχε ένα θέμα χωρικό με την έννοια των μετακινήσεων, δηλαδή είχαν γίνει κάποια αιτήματα σχετικά σε ποια πόλη θα έπρεπε να είναι, αλλά αυτό δεν αφορούσε το κτίριο αυτό καθ' αυτό, ήταν ευρύτερο. Αυτά είχαν γίνει, αλλά κανείς δεν περίμενε αυτή την κατάσταση. Μπήκαν όλοι, έφτασαν εκείνη την ημέρα, κανένας δεν είπε τίποτα για την αίθουσα. Και με το που μπαίνεις και βλέπεις, αντικειμενικά ήταν ένα πράγμα το οποίο δεν αρμόζει στην υπόθεση αυτή. Και εκεί είδαμε άλλο κρεσέντο προπαγάνδας και αφηγήματος. Οπότε αύριο θα ξέρουμε, μεθαύριο θα ξέρουμε. Ελπίζω να μην χρειαστεί να παραταθεί άλλο και να δούμε ότι όλες οι πλευρές θα συμφωνήσουν ότι η κατάσταση αυτή η αίθουσα είναι εντάξει. Εμένα με απασχολεί η νομική μας ομάδα και οι νομικές ομάδες όλων να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους. Τόσο απλό είναι. Για να το κλείσω λοιπόν και αυτό, θέλω να πω απλά ότι το θεωρώ τεράστιο καραγκιόζηλίκι και το θεωρώ καταρχήν τεράστιο καραγκιόζηλίκι όχι μόνο από την πλευρά του Υπουργείου Δικαιοσύνης να πάω σε αυτό το επίπεδο, να το πω τόσο ομά, οποιοδήποτε πολιτικός της Λάρισσας, είτε από το κυβερνών κόμμα, που εγώ να σου το πω ομά πρώτα θα ήμουν από το κυβερνών κόμμα και θα ήθελα να πάω για να μην υπάρχει το παραμικρό σύννεφο για την περιοχή μου, και μετά και για την αντιπολίτευση, ότι ρε φίλε, σας είπαν ότι τελείωσε η αίθουσα, η ανακαίνιση. Μία εβδομάδα, ένα μήνα πριν, ένα μήνα μετά. Πηγαίνετε μια βόλτα και δείτε με τα μάτια σας. Χωράνε εδώ πέρα τόσες χιλιάδες κόσμος, όσοι τέλος πάντων είναι ο αριθμός που υπολογίζανε ότι θα πρέπει να είναι στη δίκη. Γιατί πιστεύω ότι με την πρώτη επίσκεψη που θα πήγαινε ένας, θα έβγαινε εκείνη τη στιγμή και θα έλεγε παιδιά, εδώ δεν χωράμε. Και το αφήνω εκεί. Καταρχήν, δεν φανταζόμασταν ότι θα μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο. Δηλαδή, είναι ένα από τα θέματα στα οποία λέμε εντάξει, δηλαδή βλέπεις και σου λένε ότι τα έβλεπες στη διάβγεια πάνω από 2 εκατομμύρια ευρώ για αυτό. Λες, κάτι θα κάνουν. Τα λεφτά υπάρχουν σε αυτή την υπόθεση, γίνονται. Έβλεπες σχέδια, αρχιτέκτονες. Δεν πήγε το μυαλό μου ότι θα μπορούσε να γίνει αυτή η κατάσταση. Τον υστέρων μάθαμε ότι τοπικοί δημοσιογράφοι που καλύπτουν το ρεπορτάζ
που έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά έτσι, όλα αυτά τα χρόνια από τη Λάρισα καλύπτοντας το ρεπορτάζ εκεί. Ενδιαφέρθηκαν το τελευταίο διάστημα γιατί είναι ένα θέμα που πραγματικά θα σου βγει από έναν τοπικό ρεπόρτερ, έτσι. Οπότε ενδιαφέρθηκαν το τελευταίο διάστημα όταν άρχισαν να λένε η αίθουσα είναι έτοιμη κλπ. Να μπουν σαν δημοσιογράφοι, να δούνε αυτό και να γράψουν κάποιο άρθρο. Και δεν τους επιτράπει. Δεν ψηλιάστηκαν ότι θα είναι αυτή η κατάσταση, θεώρησαν ότι θα είναι κάποιο άλλο λόγο. Αλλά ας πούμε, ακόμα και στους ρεπόρτερ που ήθελαν να κάνουν τη δουλειά τους για ένα απλό τυπικό θέμα που αφορά βέβαια, δεν έγινε. Δεν τους το επέθεψαν. Και ξαφνικά οι πρώτες εικόνες βγήκαν εκείνη την ημέρα. Είναι ένα ζήτημα αυτό. Δείχνει φυσικά πάρα πολλά. Είναι χαρακτηριστικό. Τώρα εκ των υστέρων θα μου πεις τελικά τι περίμενες. Ότι έγινε ακριβώς το ίδιο πράγμα που έγινε από κυβερνητικής πλευράς σε όλα τα επιμέρους ζητήματα αυτής της υπόθεσης. Χειρίστηκαν κάποιο από τα υπόλοιπα ζητήματα σωστά? Όχι. Γιατί να περιμένουν να χειριστούν και αυτό σωστά. Οπότε τελικά φρούδες ελπίδες είχα ότι έστω αυτό ένα απλό πράγμα, γιατί είναι ένα απλό. Και μάλιστα φαντάσου και το σκηνικό να είχαν κάνει όντως τη δουλειά που έπρεπε, την αίθουσα που θα έπρεπε και να μην είχες τίποτα να πεις. Να έλεγες, OK, ευχαριστώ που μου έχεις δώσει μια αίθουσα που έχει τις συνθήκες που χρειάζεται και με σέβεσαι σαν παθόντα σε αυτή την υπόθεση. Ούτε αυτό. Ούτε αυτό που θα γινούσε και υπέρ τους, έτσι σαν αφήγημα. Ούτε αυτό δεν είναι κανένα να κάνω. Άρα τι να λέμε τώρα. Εντάξει, όπως το είπες και εσύ, πραγματικά και εμείς όσοι βλέπουμε τη διάβια, λέει 2 εκατομμύρια. Εντάξει, πραγματικά αυτή τη στιγμή, αν μου δώσεις 2 εκατομμύρια, μπορώ να πάω στη Λάρισα, να σου βρω οικόπεδο, να σου χτίσω κτίριο από το 0 και θα σου αφήσω και ρέστες στο τέλος που θα είναι ικανό για να γίνει δίκη. Και θα σε χειροκροτήσω. Θα σου πω συγχαρητήρια που έκανες αυτό το πράγμα. Πρόσθεσες κάτι, έλυσες ένα πρόβλημα και το έλυσες σωστά. Μπράβο σου. Ούτε αυτό λοιπόν δεν είναι ικανοί να κάνουν. Τελικά δεν με εκπλήσει. Δεν θα έπρεπε να με εκπλήσει. Αυτό είναι το θέμα, ότι στο τέλος δεν μας εκπλήσει τίποτα. Δηλαδή, παθαίνεις ανοσία. Δεν θα πω στην ανικανότητα. Εγώ πιστεύω ότι γίνονται πολλά συνείδητα πράγματα μαζί με την ανικανότητα. Ωραία. Σιγά σιγά πηγαίνοντας προς το κλείσιμο, λοιπόν. Εντάξει, θα σου κάνω την ερώτηση που κάνω σε όλους. Θα γυρνούσες στην Ελλάδα ποτέ και με ποιες προϋποθέσεις? Έχω τα τελευταία χρόνια, ειδικά μετά από τα τέμπη, νιώθω την ανάγκη να είμαι εκεί. Μου στοιχίζει πάρα πολύ το γεγονός ότι οι γονείς μου όλο αυτό το έχουν περάσει μόνοι τους και θα ήθελα να είμαι εκεί. Είναι ο βασικός λόγος, ας πούμε, που όλο αυτό το πράγμα έχει γιγαντωθεί. Οπότε ναι, θα γύριζα στην Ελλάδα και μακάρι αυτό το πράγμα να μπορούσα να το κάνω σε συνδυασμό με κάτι που θα αφορά τη δουλειά μου. Έχω ξοδέψει πάρα πολύ χρόνο και πάρα πολύ κόπο από τη ζωή μου σκάβοντας ελληνικά απολιθώματα. Ξέρω το πόσο σημαντικά είναι αυτά. Ξέρω το τι πλούτο έχει η χώρα και το τι δυναμικό έχει η χώρα σε αυτή την υπόθεση. Και ερευνητικά και τουριστικά και από πολλές άλλες απόψεις. Και νιώθω ότι είναι κάτι που θα ήθελα και θα έπρεπε να συνεισφέρω. Οπότε τι καλύτερο να μπορώ και όλη αυτή την εμπειρία την οποία έχω αποκτήσει εδώ στην Παταγωνία να μπορώ να την κάνω, να επιστρέψω πίσω στη χώρα και να βοηθήσω σε αυτό που ξέρω ότι αξίζει. Υπάρχουν φανταστικά μέρη που δεν τα έχεις ακούσει ποτέ. Δεν ξέρω αν έχεις πάει στη Μιλιά Γρεβενών, αλλά εκεί έχουν βρεθεί οι μεγαλύτεροι χαβλιόντες του κόσμου. Και μπορείς να πας και να δεις στο μοναδικό σημείο πώς να πας να δεις χαβλιόντες 5 μέτρων, που σου αποδεικνύουν ότι ξέρω πριν από 2,5 εκατομμύρια χρόνια υπήρχε μια τεράστια ζούγκλα εκεί, ένα θερμό και υγρό περιβάλλον και ζούσαν τέτοια ζώα. Γιγαντιοί μαστόδοντες, γιγαντιές χελώνες και ούτω καθεξής. Και λες, ξέρω όλα αυτά, μπορώ να τα κάνω, μπορώ να βοηθήσω σε αυτά να αναδειχθούν και ο κόσμος δεν τα ξέρει. Πάει και κάνει μπάνιο σε μια παραλία και δίπλα του έχει απολίθωμα 5 εκατομμυρίων ετών και ούτε καν το παρατηρεί. Οπότε νιώθω ότι μπορώ να συνεισφέρω. Οπότε θα ήθελα, μακάρι να βρεθεί κάτι ώστε να μπορώ να γυρίσω και να συνεισφέρω θετικά με κάτι. Θα ήθελα αυτό το πράγμα να το κάνω. Δεν θέλω να γυρίσω μόνο για τα αρνητικά, για τα δύσκολα και για τα ζόρικα και για όλα αυτά. Θέλω να γυρίσω με κάτι το οποίο να είναι θετικό και να προσθέσει. Και νιώθω ότι αν θα γίνει κάτι τέτοιο, αν θα υπάρξει δυνατότητα, δεν θα το σκεφτώ δεύτερη φορά, όπως ακριβώς δεν σκέφτηκα να φύγω. Δεν θα σκεφτώ να γυρίσω δεύτερη φορά. Θα το κάνω.
Άρα είναι καθαρά θέμα επαγγελματικό, ότι άμα σου κάνουν την κατάλληλη πρόταση θα φύγεις. Ναι, αν προκύψει κάτι που αφορά την ελληνική παλαιοντολογία και να πληρώ εγώ τις προϋποθέσεις, πιστεύω θα το κάνω. Πώς είναι μια επιστήμη που είναι δύσκολη και δεν είναι οι θέσεις ούτε καν φυτρώνουν. Είναι δύσκολο. Θέλουν σπορά και φροντίδα για να προκύψει κάτι. Μακάρι να γίνει. Αυτό θα ήθελα. Γιατί με κάνει ευτυχισμένο. Με κάνει ευτυχισμένο η παλαιοντολογία. Και ξέρω ότι η Ελλάδα έχει τεράστια προοπτική σε αυτό. Πολύ ωραία. Και η τελευταία ερώτηση την κάνω ξανά. Εντάξει, τώρα σήμερα που μιλήσαμε θεωρώ ότι θα μπορούσα να σου προτείνω πολλές θέσεις στο Υπουργικό Συμβούλιο. Θα μπορούσα να σε κάνω Υπουργό Τουρισμού, θα μπορούσα να σε κάνω Υπουργό Μεταφορών, θα μπορούσα να σε κάνω. Δεν ξέρω τι είναι αντίστοιχο στην πολιτισμού τέλος πάντων. Έστε λοιπόν να ήσουν μέλος μιας κυβέρνησης αύριο μεθαύριο, σε οποιοδήποτε Υπουργείο. Από την εμπειρία σου, γενικά όλα αυτά τα χρόνια, ποια είναι αυτά τα 2-3 πράγματα που θεωρείς ότι θα ήταν σχετικά εύκολα, μικρές αλλαγές, fast wins, που θα μπορούσαμε πραγματικά να κάνουμε, ας πούμε, τη χώρα καλύτερη? Θεωρώ, και αυτή εντάξει είναι η πολιτική μου προσέγγιση, είναι ότι οι μικρές αλλαγές είναι το ζήτημα. Εγώ αναγκαστικά έχω μια εξελικτική σκέψη σε όλα. Και τελικά η ζωή και το περιβάλλον έτσι εξελίσσεται. Με μικρές αλλαγές διαδοχικές, συσσωρευμένες προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Άρα σε μια πρώτη φάση θα προσπαθούσα αυτό. Θα προσπαθούσα σε κάποια θέματα να συσσωρευτούν μικρές αλλαγές προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση και εκεί τότε τα πράγματα αλλάζουν. Ο κόσμος δεν συνειδητοποιεί το πόσο μεγάλη διαφορά μπορεί να κάνουν στην ποιότητα της ζωής του, έστω και 5% αλλαγές, αν είναι μετρήσιμο αυτό, ένα μονοψήφιο ποσοστό αλλαγών προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Σε μια κατεύθυνση που θα μειώνει την ανισότητα, που θα βελτιώνει τη ζωή σου. Έστω και ελάχιστες αλλαγές, αν είναι συσσωρευμένες και αν γίνουν στον χρόνο που πρέπει, μπορούν να βελτιώσουν τη ζωή σου πάρα πολύ. Αυτό είμαι βέβαιος. Εγώ θα κοιτούσα τη δική μου την πλευρά θέματα της επιστήμης, δηλαδή θα αύξανα το ποσό το οποίο δίνεται για ερευνητικά προγράμματα, για θέσεις, για υποτροφίες και θα προσπαθούσα να δημιουργήσω μέσω ενός οργανισμού όπως είναι το ΕΛΙΔΕΚ για παράδειγμα, που δίνει σήμερα μόνο μεταδιδακτορικές και διδακτορικές υποτροφίες, θα προσπαθούσα να δημιουργούσα και θέσεις έρευνας. Θέσεις έρευνας εκτός πανεπιστημίου, σε ερευνητικά κέντρα, σε διάφορα σημεία της χώρας, όπου εκεί να μπορέσουν να έρθουν ερευνητές από το εξωτερικό να επιστρέψουν στη χώρα, αλλά και ερευνητές στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή να βρουν μια θέση. Θα στόχευα σε ερευνητικές θέσεις εκτός πανεπιστημίου. Το άλλο θέμα θεωρώ ότι είναι το θέμα της αποκέντρωσης. Θα πρέπει να υπάρξουν πολύ σοβαρά κίνητρα. Έδωσα ένα παράδειγμα με κάτι το οποίο συμβαίνει εδώ. Εδώ, ας πούμε, πληρώνουμε παραπάνω για να είμαι μακριά από το κέντρο. Και είμαι σε μια φάση που λέω, προτιμώ αυτό από το να πηγαίνω στον Buenos Aires που έχει ελληνικό σχολείο για το παιδί μου. Προτιμώ να είμαι εδώ και να στηρίξω μια τοπική κοινωνία που αν δεν είχε αυτό θα ερήμωνε. Αν δεν είχε το μουσείο μας εδώ και ένα ερευνητικό κέντρο θα ερήμωνε. Άρα θέλεις έμπρακτες δράσεις, ώστε πραγματικά η ζωή στην επαρχία να έχει μια ανταμοιβή να πας εκεί και να είναι μια ανταμοιβή άμεση. Όχι πήγαινε και θα μετά από χρόνια. Πρέπει να είναι άμεση από την πρώτη μέρα που θα επιλέξεις να πας να ζήσεις σε ένα νησί, στα σύνορα, σε ένα χωριό, σε ένα ψηλό βουνό, να μπορείς να δεις έμπρακτα ότι έχεις ένα κίνητρο για να το κάνεις αυτό, άμεσα. Και δεν είναι και οι ανάγκες, η Ελλάδα έχει γεωγραφικά μια τεράστια ποικιλία που φυσικά την κάνει μια από τις ομορφότερες χώρες στον κόσμο, αλλά και μια από τις δυσκολότερες χώρες στον κόσμο να έχεις μια δίκαιη κατανομή όλων των πόρων. Άλλες ανάγκες έχεις σε ένα νησί, άλλες ανάγκες έχεις σε ένα βουνό, άλλες ανάγκες έχεις στον κάμπο. Οπότε πρέπει να υπάρξει μια τέτοιου είδους προοπτική και προσέγγιση, ώστε να δίνεις στον νησιώτη αυτό που χρειάζεται και να δίνεις αυτό που είναι στο βουνό αυτό που χρειάζεται και το κίνητρο που χρειάζεται για να είναι εκεί. Εγώ αυτά τα 3 πράγματα θα κοιτούσα. Θα κοιτούσα επιστήμη, θα κοιτούσα αποκέντρωση και θα κοιτούσα κίνητρα για τον κόσμο. Αλλά όπως το πες, με μικρές αλλαγές δεν είναι αναγκαίο να κάνεις άλματα. Με πολλά βηματάκια, μικρά βηματάκια προς τη σωστή κατεύθυνση, η ζωή αλλάζει και μετά μπαίνεις σε μια διαδικασία που νιώθεις ότι κάτι γίνεται. Και αυτό είναι αρκετό για να αλλάξει και το κλίμα, να αλλάξει και η όλη φάση, να αλλάξει και η όλη
λογική και προσέγγιση. Ευχαριστώ πολύ, Βαγγέλη. Νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση και ελπίζω να την απόλαυσαν και οι τηλεθεατές μας, οι ακροατές μας. Οπότε ευχαριστώ πολύ και ο Βίρ μας άκουσε. Σε ευχαριστώ και καλή επιτυχία στο εγχείρημα που κάνεις. Ευχαριστώ για το βήμα και για τον χρόνο που μου δίνεις.